Για να ξεκινήσουν τα παιδιά πίσω με δύναμη. Αυτό πολύ. Λοιπόν, πάω στοίχημα ότι φέτος θα έχουμε τουλάχιστον 25% περισσότερους παραθέσεις δεδομένες. Τουλάχιστον να κάνω τον δρόμο από τη μάνες εδώ, διπλές και διπλές φορές να πάλονται. Αλλά ποτέ δεν έβαλα και τόσο παραδάκι. Δόξα τω Θεώ, εμείς εδώ στη Ρόδο, καλά τα πάμε. Ένας κύριος από τη Σιδώνα, πολύ μελετημένος άνθρωπος, είπε: εσείς εδώ στη Ρόδο είστε μια νησίδα ασφαλείας. Μακάρι, σκέφτηκα εγώ. Πιάσε τους άλλους να βγάλουν τα μάτια τους. Όπως τρώσεις, έτσι θα κοιμηθείς. Στο κάτω-κάτω, ένα μασίρατιξή μας άρχισε από τότε που πέθανε ο Μεγαλέξανδρος. Πριν 18 χρόνια πέθανε, νεότατος. Και όπως λένε, δεν πρόλαβε να κλείσει τα μάτια του καλά-καλά και οι διάφοροι στρατηγοί του άρχισαν το σκύλο καβγά. Θες να κάνεις τους ανθρώπους σου να φάει ένας τον άλλον? Άσε μια κληρονομιά και πες, εξαδιαιρέτε. Εν πάση περιπτώσει, ας παρακουρεύονται. Εμάς τι μας νοιάζει. Εμείς ωφελημένοι βγαίνουμε. Εγώ δεν είμαι οικονομολόγος, αλλά το βλέπω. Αν οι Μακεδόνες στρατηγοί δεν είχαν ανάψει πολέμους γύρω-γύρω, ούτε στον ύπνο της η Ρόδος δεν θα βλέπε τέτοια οικονομική άσκηση. Δόξα τω Θεώ. Καλώς ήρθατε στην ωραία Ρόδο. Ευχαριστώ. Φιλόξενος του Μελίσσου, ιδιοκτήτης του ξενοδοχείου. Λούκιος Τερέντιος Πίκουλος, Ρωμαίος πολίτης. Η σύζυγός μου, η κόρη μου. Χαίρομαι πάρα πολύ. Περάστε παρακαλώ, περάστε. Ένα λεπτό να πάρω ανάσα. Πολλές κάνεις, πολλές. Ναι, αλλά τι θες. Έξοχα, έξοχα. Μα κάτι έχει αλλάξει ή κάνω λάθος? Έχετε ξανάρθει. Πριν πολλά καλοκαίρια. Τότε βέβαια, πολλά έχουν αλλάξει. Ναι, αλλά στο ξενοδοχείο σας. Μεγάλος. Ακριβώς. Πήραμε και το διπλανό κτίριο και τα ενώσαμε. Ρίξαμε κι άλλον ένα όροφο και έχουμε 82 δίκτυνα και 20 μονόπληνα δωμάτια επιπλέον. Μα παρακαλώ. Το διπλανό κτίριο Μάλιστα. δεν είναι το φρουραρχείο. Ήτο. Τώρα που να μας περισσέψει χώρος για φρουραρχείο. Έξοχα, έξοχα. Και ο στρατός που στεγάζεται. Ο στρατός. Είχαμε στρατό. Τώρα δεν έχουμε πια. Πού να περισσέψουν άνθρωποι για στρατιώτες. Και δεν έχετε καθόλου. Καθόλου. Και είναι απείρως καλύτερο. Για φαντάσου. Άλλωστε, το να συντηρείς ένα στρατό είναι σχεδόν ακατόρθωτο όταν είσαι ουδέτερος. Και εμείς, όπως ξέρετε, είμαστε αυστηρός ουδέτεροι. Έξοχα, έξοχα. Άλλωστε, μάλλον ολόκληρη η εξωτερική μας πολιτική βασίζεται στην αυστηρά και οικονομική ουδετερότητά μας. Μόνον έτσι μπορούμε να περιποιούμεθα απερίσπαστοι τους κυρίους πελάτες μας. Περάστε παρακαλώ, περάστε. Ευχαριστώ. Μαμά, ο νέος Αρτέμιδος.
Γεια. Ξενοδοχείο Ονειρέμβη. Ο ναός. Είχαμε τέτοια κοσμοσυρωή φέτος. Μπα, τι ωραίο κτίριο. Το κυβερνείο. Εστιατόρια Νοβάκο. Και το κυβερνείο. Από πέρυσι. Και η κυβέρνηση πού εδρεύει η κυβέρνηση. Παντού. Ακόμα και εδώ που βρισκόμαστε. Πώς δηλαδή. Για μας κυβέρνηση. Σημαίνει καλή ξενοδοχειακή οργάνωση. Άπαξ λοιπόν και επιτύχαμε αυτή την οργάνωση. Είδαμε πως μια κυβέρνηση όπως συνηθισμένες μας είπε και άχρηστη και επιτυχή. Περίεργο. Καθόλου. Γιατί σκεφτείτε ότι μια κυβέρνηση χρειάζεται και αντιπολίτευση. Δηλαδή κόμματα, πολιτικές εμπάθειες, νέες ιδέες. Ενώ χωρίς αυτά καθένας κοιτάει στη δουλίτσα του και πέραν τούτου δεν. Έξοχα, έξοχα. Μα αν συμβεί κάτι. Καταρχήν κυρία μου, εδώ δεν συμβαίνει ποτέ τίποτα. Αλλά εάν παρελπίδα συμβεί, συνέρχεται αμέσως το ανώτατο των ξενοδοχειακών συμβούλιων και το ρυθμίζει στο άψες βίσε. Μπράβο σας, μπράβο σας, μπράβο. Δόξα τω Θεώ. Μπορεί αλλού ο πόλεμος να μένεται, αλλά εδώ χάρη στην αυστηρά ουδετερότητά μας είμαστε μακριά από τον άλλο κόσμο. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ. Περάστε παρακαλώ, περάστε. Ναι. Μα τι είναι. Ο Δημάρχης πρέπει να καλέσει αμέσως το ανώτατο συμβούλιο. Τι πράγμα. Δημάρχης, ειδοποίηση να συγκεντρωθούμε. Όπου να είναι έρχονται και οι άλλοι. Μα τι συμβαίνει. Δεν μας είπε. Δεν χρειάζεται. Ξέρω. Κατσαρίδα. Ω Θεέ μου. Σε ποιο εστιατόριο, σε ποιο ξενοδοχείο. Δεν έχω ιδέα. Ξένη αιδεία. Απαιτώ να επέμβεις. Είναι η έκτη κατσαρίδα μέσα στον Αύγουστο. Μας κυνηγούν να φέρουν τα μέσα. Και κυρίες και μικονιάτες πράκτορες έχουν διεισδύσει στις κουζίνες μας και ρίχνουν κατσαρίδες στα βαγιά. Κυρίως τα λαδερά. Για να μας τη ψημίσουν. Πάμε μέσα. Α, όχι μέσα. Πιο καλά εδώ. Και πες να φέρετε και κανένα ούζο. Μπόλα είναι. Θα περάσει. Έλα. Κόψε να κάνουμε τους παίζους. Απαιτώ να βρεθούν αμέσως οι υπεύθυνοι και να δικαστούν επί εσκάτη προδοσία. Τι προδοσία. Υπάρχει νόμος. Οι μάγειροι να είναι όλοι ορκωτοί και οι σερβιτόροι πατριώτες δοκιμασμένοι. Μα δεν πρόκειται για κάτι τέτοιο. Δεν πρόκειται. Μα τότε, μα τι πρόκειται. Ο πόλεμος. Έλα, άκου. Έλα βρε Δημάδη και μου στες στη γωνιά ο πόλεμος. Φιλόξενε ο πόλεμος. Άκου εδώ, σε ειδοποιώ για τελευταία φορά. Πάψε να αναστατώνεις στον τόπο και ψιλοπίδι μου. Έχω πληροφορίες ότι ο πόλεμος. Τον έχουμε χεσμένο. Έχουμε κηρύξει αυστηρά ουδετερότητα νέος. Έχουμε. Τότε γιατί καθόμαστε και κάνουμε την ώρα μας τσάπα και βέρεσε. Φιλόξενε, τα τελευταία νέα είναι πολύ άσχημα. Κύριοι, είναι 11 περασμένες και στις 12 σερβίρουν. Θα κοιτάξουμε τις δουλειές μας ή θα μιλάμε για ξένες δουλειές τώρα. Μα ακούσαμε μόνο ένα λεπτό. Έλα, δεν πειράζει. Κάνε του τη χάρη. Εσείς τι λέτε. Μόνο για ένα λεπτό. Έχω τυρόπιτα στο τούρνο. Τέλος πάντων, σε ακούμε. Έχω τελικές πληροφορίες ότι ο πόλεμος ανάμεσα στον Δημήτριο και τον Πτολέμαιο άναψε και κόρωσε. Και μας τι μας νοιάζει. Μα είμαστε κυβέρνηση, δεν πρέπει να ξέρουμε τι συμβαίνει. Και που θα ξέρουμε τι αλλάζει. Μα για σκεφτείτε μια σκάλα. Ο Πτολέμαιος έχει την Αίγυπτο, ο Δημήτριος την Κύπρο, τη Μικρά Ασία και την Ελλάδα. Άρα η Ρόδος βρίσκεται ανάμεσα στα σπαθιά τους. Βρέπω πού και σπου. Προχτές δεν μου πες ότι η Αίγυπτος πέφτει μακριά από εδώ. Ή μου πες ψέματα. Γεωγραφικός πέφτει μακριά, στρατηγικός είμαστε ανάμεσα. Και στάσου βράδυ. Σε ποιο σημείο της Ρόδου πέφτει η Αίγυπτος. Να πάω να βρω ένα χάρτη. Να μην πας πουθενά. Δεν χρειάζεται χάρτη. Εδώ τα πράγματα. Είναι κουκιά μετρημένα. Μπορεί στρατηγικός να είμαστε ανάμεσα στα σπαθιά τους. Αλλά πολιτικός. Είμαστε εκτός κινδύνου. Εγώ κύριε δυστυχώς πρέπει να φύγω. Όλοι να φύγετε. Το Συμβούλιο έληξε. Μα δεν είπα το σπουδαιότερο. Δημαδί, εάν έχεις μανιά με τα πολεμικά, εμείς δεν έχουμε καμία. Κύριοι, ο Δημήτριος ο Πολιορκητής ξεκίνησε από την Κύπρο με ένα τεράστιο στόλο. Για πού? Προς άγνωστο κατεύθυνση. Μια φορά εδώ δεν έρχεται. Και που ξέρεις ότι δεν έρχεται. Εσύ που το ξέρεις ότι έρχεται εδώ. Εγώ δεν είπα πως έρχεται εδώ. Όμως ο πόλεμος μεταφέρθηκε στη θάλασσα και η Ρόδος προσφέρεται για ναυτική βάση. Μακάρι! Θα γεμίσουμε την παραλία με νυχτερινά κέντρα. Ρε, θα ζητήσουμε η ισοδοσία του στόλου να γίνεται στη Ρόδο. Θα φτιάξουμε λέσχες για τους εξωματικούς. Για τα σκυλών και τις οικογένειές τους. Θα τους αφήσουμε πεντάρα, Μα τι σας πέρασε από το νου. Πως ο Δημήτριος και οι Μακεδόνες θα δουν για παραθερισμό. Ρε, συμφέρει ή όχι να έχουμε πελάτη το στόλο του Δημητρίου. Και ποιος είπε πως θα έρθει για πελάτη. Αλλά σαν τι θα έρθει. Σαν κατακτητής. Τρίχες. Διότι πρώτον, τον άρθει σαν κατακτητής. Δεν γίνεται αφού είμαστε ουδέτεροι. Και δεύτερον, δεν μπορεί να έρθει σαν κατακτητής γιατί ξέρω εγώ. Τέλος πάντων. Πάντως κύριε Πρόεδρε, αυτός θα έρθει σαν κατακτητής γιατί δεν στέκει εμπορικά εδώ πέρα το πράγμα. Κοιτάξτε, κύριοι, είναι 11 περασμένες και στις 12 σερβίρουμε. Και δεν μπορούμε να λέμε ότι σερβίρουμε στις 12 και να αρχίσουμε στη 1. Φιλόξενε, αυστηρά επιστευτικό. Με πιστεύετε τώρα. Γρουσούζι. Κύριοι, καθίστε παρακαλώ. Και ό,τι πούμε εδώ θα μείνει αυστηρός μεταξύ μας.
χρειάζονται πολλά λόγια, κατάλαβα. Και πώς ακριβώς είπα ότι θέλετε αυτά τα χαμένα κορμιά? Πιο σιγά, σε παρακαλώ, πιο σιγά. Στο κάτω-κάτω δεν μπορεί να είναι χαμένα κορμιά ένας Δημήτριος και ένας Πτολεμαίος. Για μένα είναι. Κράτο λοιπόν για τον εαυτό σου. Και όταν μιλάς μαζί μου, σε παρακαλώ να προσέχεις. Εν πάση περιπτώσει. Πώς είπατε ότι τους θέλετε, έφυπος Ανδριάτες ή πεζούς? Πες μου, Χάρη, οι έφυποι Ανδριάτες θα είναι πολύ ακριβότεροι? Βέβαια, τα ζώα είναι που κοστίζουν. Αυτά έχουν αξία. Χαρή, σε παρακαλώ θερμά ως πρωθυπουργός. Πάψε να αστιεύεσαι. Κάθε φορά που θα μιλάω σοβαρά, η κυβέρνηση θα μου λέει ότι αστιεύομαι. Ωραία, τότε μπορούμε να μάθουμε πόσο θα στοιχεί στο κάθε ζώο με Πτολεμαίο και Δημήτριο και πόσο χωρίς. Από μάρμαρο ή από χαλκό? Εδώ μεγάλη διαφορά. Τεράστια. Αλλά αφού θέλετε να καλοπιάσετε αυτά τα καθήκια, νομίζω ότι πρέπει να γίνουν από χαλκό. Δεν μου λες. Περίπου πόσο λες να στοιχήσω? Παζάρια δεν θέλω. Στο περίπου λες. Θα σας φέρω μία προσφορά. Το γρηγορότερο. Και τα σχέδια. Ποια σχέδια? Δεν πρέπει να ξέρουμε τι θα φτιάξεις. Απαραίτητος. Δεν χρειάζονται σχέδια. Μπορώ να σας πω αμέσως πώς τους φαντάζομαι. Δεν βρίσκουμε άκρη με τα λόγια. Θα φέρει σχέδια. Σε μένα σου περιγράψω τι αισθάνομαι. Δεν μας ενδιαφέρει τι αισθάνεσαι. Θέλουμε τα ακριβή σχέδια για να μιλήσουμε για ορισμένες λεπτομέρειες. Μα μπορώ να σου πω με πάσα λεπτομέρεια που σας βλέπω. Δεν κάνουμε τέχνη. Εδώ δεν θέλουμε να φτιάξουμε τα γάλματα για λούσο. Εδώ κάνουμε πολιτική. Αλλιώς θα σκορπούσαμε τόσα λεφτά. Μα κι εγώ δεν λειτουργώ πολιτικά. Ρε, γιατί με σκάς. Θα φτιάξεις τα σχέδια, ναι ή όχι? Θα τα φτιάξω. Ναι, μα το σπουδαιότερο Χάρη. Σε πόσο καιρό θα είναι έτοιμα να στηθούν? Αυτό δεν το ξέρει κανείς. Εάν δεν τα έχουμε το συντομότερο, δεν ωφελεί. Λόγω σου πιθανής ότι είναι τα γάλματα και φταίδες. Αν τα φτιάξεις ένα μήνα, έχει καλός. Αλλιώς θα τα φτιάξει άλλο. Να τα φτιάξει άλλο. Οι καλλιτέχνες βρωμάνε στη Ρόδο. Πολλά προβάνε στη Ρόδο. Σε διατάσσουν. Πώς το είπες αυτό? Συλλαμβάνεσαι. Σπίτι θα είμαστε, ένα σερβιτόρο να με συλλάβει. Λάθος. Δεν έπρεπε να φύγει, έτσι είναι ο καλύτερος. Τότε τρέξε, μίλησε, δες τι θα κάνω. Όχι, όχι, δεν είναι η λύση αυτή, γιατί θα έχουμε και άλλες τέτοιες αναργίες. Και πρέπει να βρούμε το γενικό μέτρο να τις τακτοποιούμε. Το γαϊδούρι. Δημάδι, ο Δημήτριος, ας πούμε, τι θα έκανε σε αυτή την περίπτωση? Στρατιωτικό νόμο. Και θα βλέπεις αυτό το δακρύο να στέκει σούζα. Εμείς που μπορούμε να. Τι πρέπει? Στρατιωτικό νόμο. Θα το κηρύξουμε ως κυβέρνηση. Να το κηρύξουμε λοιπόν. Πώς το κηρύξουμε? Θα ρωτήσουμε στην βιβλιοθήκη. Αμέσως. Δεν θα του περάσει αυτό το αντάρτη. Ναι, αλλά στρατιωτικό νόμο χωρίς στρατό αμφιβάλλω αν γίνεται. Στρατό Επουδενήλο. Έτσι νομίζω κι εγώ. Τι θα πούν οι παραθεριστές? Όχι να πάθουμε και καμιά συμφορά. Δεν μου λες. 2-3 στρατιώτες έτσι για να τακτοποιούσαμε το θέμα θα ήταν αρκετοί. Εάν ο νόμος δεν ορίζει αριθμό, τι να πω. Ορίστε τώρα πελάτες. Άντε να δούμε που θα βρούμε 3 στρατιώτες. Εγώ ποτέ δεν συμφωνώ. Μα για το όνομα του Θεού. Αυστηρά ουδετερότητα. Και στρατό. Έχει δει. Άσε, θα το ξανασκεφτούμε και βλέπουμε. Ναι, μα δεν τους ήταν για το Δημήτριο τους στρατιώτες. Για το χάρη και κάτι δικούς μας θα χρειαστούν. Ασφαλώς. Τι μας θέλει ο Δημήτρης? Όμως θα το ξανασκεφτούμε και βλέπουμε. Ήρθα να σας αποχαιρετήσω. Έτοιμος κιόλας. Σε μισή ώρα παρκάρω. Ο Θεός μαζί σου. Τα πήρες όλα, δεν πιστεύω να ξεχάσεις τίποτα. Πίσω. Εδώ έχω τα βιβλία με τις συνταγές. Και εδώ στη βαλίτσα έχω ρίγανη, δυόσμο, βασιλικό, δεντρολίβανο, κάριμο, σοκάρδο, σάλτσες, μουστάρδες. Πηγαίνεις πάνω προς με. Πάνω προς. Εγώ πάω πάνω προς ο Δημήτριος να δούμε πώς θα το πάρει. Ο Δημήτριος θα κατουρηθεί από τη χαρά του. Δώρο, ο καλύτερος μάγειρας της Ρόδου. Και όπως είπαμε έτσι, βάλε όλη σου την τέχνη. Κάνε θαύματα. Φαγητά συναρπαστικά και ξεκούραστα. Όχι δυσκύλια. Και να τραβάνε κρασί. Δώσ' του να καταλάβει ότι η μόνη αληθινή ευτυχία στη ζωή είναι ό,τι φας, ό,τι πηγείς και ό,τι χέσεις. Πες του ότι χιλιάδες εκλεκτοί άνθρωποι από όλο τον κόσμο έρχονται εδώ στη Ρόδο για να νιώσουν αυτή τη σοφία. Έννοια σας. Άλλωστε ξέρετε καλά ότι ποτέ δεν υπήρξε ένας απλός μάγειρας. Ποτέ δεν είδα τη μαγειρική ως αυτό σκοπό. Πάντα να ζητούσε να επεκτείνω τις πολιτικές και φιλοσοφικές της προεκτάσεις. Ήσουν και είσαι ο καλύτερος. Έλα να σε φιλήσω. Και ως πρωθυπουργός σου δηλώ ότι η Ρόδος σε ευγνωμονεί. Περιτώ να σου πω πως παράλληλα έχουμε βάλει μπροστά και ένα σωρό άλλα μέσα. Αν δεν ξαναγυρίσω. Θριαμβευτής θα γύρισα. Ήσουν και είσαι εθνικό κεφάλαιο με. Στιφάδο σαν και το δικό σου. Πουθενά στον κόσμο. Πουθενά. Καλή αντάμωση. Καλό ταξίδι. Καλή επιτυχία. Μάντι! Αυτό θα πει όλα για τη Ρόδο. Ορίστε. Είναι η τυχερή. Ναι, το χρυσό μου, ναι. Και πώς το λένε το ωραίο και τυχερό μας κορίτσι? Ουρανία. Ουρανία. Μπράβο. Κάθισε ουρανία, κάθισε. Και λοιπόν,
Τι λες, Ουρανία, θα τα καταφέρεις? Τι να καταφέρω? Μα δεν την κατετόπισες? Όχι όλα, απόξω. Το Ζουμίτα, ξέρετε το πεις εσύ, που είσαι και πρόεδρος. Ορίστε και ο χρυσιακός της φάκελος. Για σκύψε. Μπουμπούκι το χρυσό μου, μπουμπούκι. Κρίμα που δεν μπορεί να κρυθεί και μπροστά σας να δείτε να τα χάσετε. Σοβαρά, Μπράβο, Ουρανία, μπράβο. Ναι, το χρυσό μου. Όπως βλέπω εδώ, εργάζεσαι ως πολίτρια αναμνηστικών. Στον οργανισμό χειροτεχνίας. Ξέρεις, Ουρανία, γιατί η πατρίδα σε επέλεξε για αυτή τη θέση? Ο μπαμπάς μου ξέρει καλά το διευθυντή. Όχι, βρακούτο. Πολίτριες αναμνηστικών, που είναι και θέσεις κλειδιά, διορίζονται μόνο οι ωραιότερες κοπέλες στη χώρα. Μάλιστα εδώ, γράφει ότι είσαι η ωραιότερη. Ευχαριστώ, αλλά έχετε δει τη Βιβί της Χαρίκλειας? Εννοεί την Νιώβη, μωρέ, του Αντισθέλη. Εγώ ξέρω ότι εδώ σε χαρακτηρίζουν ωραιότερη και υπάρχουν και καταθέσεις μαρτύρων. Ορίστε. Αφού το λένε τα χαρτιά, χρυσό. Λέει και άλλα καλά εδώ μέσα. Τίμια, εργατική, υπάκοη, άψογη με τους πελάτες, ιδιαίτερα αρεστή στους ξένους. Μπράβο, κορίτσι μου, μπράβο. Τα πιο θερμά μου συγχαρητήρια. Δεν μου λες. Πόσο χρόνο είσαι? 17. Μόνο. Ταλέντο. Κάτσε να δούμε τι άλλο λένε εδώ. Εδώ όμως μου τα χαλάς. Σκαμπίλησες έναν Άραβα εφοπλιστή. Ήταν πολύ ενοχλητικός. Μα εδώ γράφει ότι ο πελάτης σου είχε κάνει πρόταση γάμου. Και ενώ του είχα πει όχι, αυτός με βούταγε και με φιλούσε με το ζώο. Ναι, αλλά ήταν πελάτης και ξένος και εφοπλιστής μάλιστα. Δεν πατάτανε και βασιλιάς. Άλλωστε εμένα δεν μ' αρέσουν οι ξένοι. Τι είπες? Αφού δεν μ' αρέσουνε, τι να κάνω? Τι ακούσατε? Μικρή είναι ακόμα, θα στρώσει. Πέφτω από τα σύννεφα. Δεν περίμενα ποτέ από μια ροδίτισσα να ακούσω αυτά τα λόγια. Εγώ σας είπα αυτό που νιώθω. Πα, γι' αυτό ξοδεύουμε τόσα εκατομμύρια για την παιδεία. Για να νιώθει ο καθένας σας ό,τι θέλει. Πόσο κακό είναι αυτό που είπα. Αχαρακτήριστο. Αγαπάς αυτή την έρημη πατρίδα σου τη Ρόδο? Και βέβαια την αγαπώ. Τότε τι θα πει, δεν σ' αρέσουν οι ξένοι? Από ποιους ζούμε εδώ πέρα? Από τους ξένους δεν ζούμε? Επιτρέπετε εσύ μια καλονή, μια πολίτρια ενθυμίων να σκέφτεται έτσι αντικονομικά? Δεν λέω πως δεν γονεύω τους ξένους, αλλά σαν άντρες μ' αρέσουν οι δικοί μου. Ούτε αυτό είναι σωστό. Είναι τοπικισμός της πετάρας. Εάν αποκλείουμε τους ξένους, γιατί να έρχονται εδώ, να τους λέμε όχι, να τους καμπυλίζουμε? Αγαπώ αυτή την πατρίδα, σημαίνει ότι είμαι διατεθειμένος να τα δώσω όλα στους ξένους. Πάνω σε αυτό βασίζεται και η νέα αποστολή που θα σου εμπιστευτούμε. Τυχερή... Ποια αποστολή? Δεν έχω ιδέα. Μα δεν τις εξήγησες? Όχι όλα, γιατί έχω και 100 όνομα και μπορεί να το παρεξηγούσε. Ενώ άμα της το πεις εσύ που είσαι και πρόεδρος. Σώσον τη Ρόδο. Σε μένα το λένε. Ουρανία, η πατρίς κινδυνεύει και σου ζητά να τη σώσεις. Να τη σώσω εγώ? Πώς να τη σώσω? Από τι να τη σώσω? Πρόσεξε καλά τι θα σου πω. Ο Δημήτριος ο πολιορκητής και η κυρία του σκυλοτρώγονται από το πρωί ως το βράδυ. Μέχρι και ξύλο παίζουν. Δεν έχουν πια καμιά ψυχική επαφή. Και όπως καταλαβαίνεις, ούτε και... Τέλος πάντων. Λοιπόν, δηλαδή η Ουρανία μου, ο Δημήτριος είναι ψυχολογικά ράκος. Είναι έτοιμος να πέσει σαν στραβός σε ένα καινούριο έρωτα. Εδώ είμαι και εδώ είσαι. Εάν ακολουθήσεις κατά γράμμα αυτά που θα σου διδάξει η βουτία μας από εδώ, σε ένα μήνα θα είναι τόσο παλαβός μαζί σου που θα το σέρνεις από τη μύτη. Αμέ, χρυσό. Και τι σχέση έχουν όλα αυτά με τη Ρόδο? Εξήγησέ της. Ο Δημήτριος ξεκίνησε από την Κύπρο με ένα τεράστιο στόλο. Και έρχεται εδώ. Άγνωστο, αλλά το τελώς άγνωστο. Είναι και τελώς πιθανόν. Μα εσείς χρόνια τώρα λέτε πως οι Μακεδόνες είναι φίλοι μας. Για όλους λέμε ότι είναι φίλοι μας. Γιατί ως ουδέτεροι δεν επιτρέπεται να έχουμε εχθρούς. Και τι με ανακατεύετε εμένα σε αυτά? Αυτά είναι δουλειές του στρατού. Ποιου στρατού, ποιου στρατού? Βλέπεις να έχουμε στρατό. Εμείς χρησιμοποιούμε άλλα μέσα. Την ευγένειά μας, τη χάρη μας, την ομορφιά μας. Μα κύριε Πρόεδρε, σοβαρά μιλάτε ότι μπορώ εγώ να σταματήσω ολόκληρο στόλο? Αχ, τα χρόνια σου και το κορμάκι σου μόνο. Εάν σε ερωτευτεί ο Δημήτριος, το θέμα έληξε. Γιατί αυτοί δεν έχουν δημοκρατία όπως έχουμε εμείς. Έχουν μοναρχία. Και σε μια μοναρχία, ο χαβάς του μονάρχη είναι υπεράν όλων. Είναι πολιτικό το θέμα, με εννοείς? Δεν πάω πουθενά, να βρείτε άλλοι. Σώσον τη Ρόδο. Μπορείς να βουλώσεις τα αυτιά σου στην απελπισμένη φωνή της πατρίδας? Είναι δυνατόν η πατρίδα να μου ζητά να πάω να...
Για να σου το ζητά, βρε κουτό. Σκέψου πόσο πολύ το χρειάζεται. Ο πατριωτισμός να σου πετύχει. Είσαι πολύ μικρή ακόμα για να ξέρεις σε τι αναγκάζεται να καταφύγει μια πατρίδα για την ελευθερία και την πρόοδο. Και σε εγκαλώ να αποφασίσεις τι προτιμάς. Να δεις στη Ρόδο σωρό ερειπείο, τους νέους τις σφαγμένους, την ελευθερία, την οικονομία και την ουδετερότητά μας στάχτη. Ή την τύχη να μας ερωτευτεί ο Δημήτρη. Να μας απαυτώνεις να πεις. Μα χρυσό μου, εμείς δεν σε στέλνουμε στο Δημήτριο επειδή είσαι γυναίκα. Αλλά επειδή ο Δημήτριος είναι γυναικά. Το ίδιο δεν κάνει. Όχι, σε πιέσαμε εμείς να κάνεις κάτι που δεν το θέλεις. Για με πιέσει ο Δημήτριος. Άμα σε πιέσει εκείνος, δεν θα φταίς εσύ χρυσό μου. Γυναίκα είμαι κι εγώ και ξέρω από αυτά. Μα ακριβώς αυτές τις στιγμές πιέσεως που είναι και στιγμές αδυναμίας πρέπει και εσύ να εκμεταλλευτείς πολιτικο-στρατιωτικά και να του πεις για πού Δημήτρη με όλο αυτό το στόλο και το στρατό. Και αν σου πει θέλω να πάω στη Ρόδο, του πεις γιατί στη Ρόδο αφού η Πάρος, η Νάξος και πιο πολύ η Μύκονος είναι πιο ενδιαφέρουσες από στρατηγική άποψη. Τώρα, αν σώνει και καλά, χτύπω ξύλο, θέλει να μπει στη Ρόδο, τότε φώναξε τον έρθει καλεσμένος μας και μάλιστα το γρήγορα του. Καλεσμένος μας. Πες του και να έρθει να μείνει όσο καιρό θέλει, τσάπα. Να του πω τσάπα. Πες του δωρεάν. Έχω και μάρτυρες. Βρε, δεν υπάρχει άνθρωπος στον κόσμο όσο ισχυρός κι αν είναι που να μην του αρέσει τράκα. Δώσ' του να καταλάβει ότι θα έρθει και θα πίνει τσάμπα και του πουλιού το γάλα και αν δεν γυαλίσει το μάτι του, εγώ θα αλλάξω δουλειά. Καλύτερα βέβαια να μην έρθει. Ασφαλώς, αν όμως θέλει να έρθει. Βρε τράβα τον άρθει και τα λέμε. Ποιος βάρδος, ποιος βάρδος. Ήρθε, είδε τα ξενοδοχεία μας, τις πλάζ, την κοιλάδα με τους πεταλούδες. Ποιος δεν έφαγε τα αρνάκια μας, τα παγωτά μας, τα φρούτα μας. Ποιος είδε τα ξημερώματά μας, τα δειλινά μας, τα κορίτσια μας. Και δεν φώναξε, ζήτω η ουδετερότητα της Ρόδου. Φώναξε τον άρθει και αν αυτός ο ταραξίας δεν σέρνεται σαν καστρωμένη γουρού να τις καταχρήσει σε 2 εβδομάδες, εγώ θα πετάξω την τίμια στόλη του ξενοδόχου και θα γίνω στρατιωτικός. Και πότε πρέπει να πάω, πώς θα πάω. Δική μας δουλειά. Πάμφιλε, μη λυπηθείς λεφτά. Ό,τι πιο πολύτιμο σε φορέματα, σε κοσμήματα, σε αρώματα της ουρανίας μας. Αλλά για να αξιοποιηθούν όλα αυτά, θα πρέπει να μάθεις πολύ καλά αυτά που θα σου διδάξει η κυρία μας από εδώ. Έλειωσε, θα σου το κάνω εγώ, ξεφτέρι το χρυσό μου, ξεφτέρι. Και τώρα, ως Πρωθυπουργός, θέλω να σε συγχαρώ εξ ονόματος της χώρας και να σου πω ότι αν η ωραία Ελένη ήταν υπεύθυνη για έναν ολέθριο πόλεμο, η ωραία Ουρανία θα είναι υπεύθυνη για την διατήρηση μιας ευγενικής και επικοδομητικής ουδετερότητας. Κι αν για οποιονδήποτε λόγο λυγίσεις, να ακούσεις πάλι τη φωνή. Σώσον τη Ρόδο! Αυτό δεν μας αφορά, στρατηγέ. Κάτι του συμβαίνει. Πάει και κατουράει. Έχει συχνουρία και το κρύβει. Τις νύχτες του πέφτουνε το κρεβάτι προμοκαπάτι. Πρόσχη! Σωστήτω! Εντάξει, κράτησε. Πάλι τον άμαρχος. Όχι ακόμα. Απολύεται. 6 μέρες είμαστε από τη Ρόδο χωρίς κανένα λόγο. Τι άπνια αυτή, τα πάνια κρέμονται, δεν έχει καθόλου αέρα. Αν δεν φυσήξω στο βράδυ απολύεται.
Και δεν μου λες εσύ που τα ξέρεις όλα. Μάλιστα, κράτησε. Τι είναι αυτή η βρώμα που ανασένουμε όλη μέρα. Θα σου βρωμάει σαν να βράζουνε γλυκά του κουταλιού. Οι τριανταφυλιές δεν ρωμάνε, κράτησε. Η Ρόδος είναι ένα δάσος από τριανταφυλιές. Να βγει αμέσως ένα τάγμα μηχανικού να τις κόψει όλες. Μη τολμήσει και βγει κανείς. Βρε, δεν τρέπεστε κοντά μου στρατάκες. Θα πάτε να σπάξετε τα λουλούδια. Τι διάλογο έλεγες, στρατηγέ. Γιατί σταμάτησες. Μάλιστα, κάτιστε. Έλεγα ότι οι Ροδίτες, αναπτύσσοντας ένα εμπορικό δαιμόνιο άνευ προηγουμένου τη διεθνή οικονομία, έχουν αποταμιεύσει θησαυρούς αμύθιτους. Είναι παράλογο να είμαστε εμείς οι δυνατοί του κόσμου και το χρυσό που μας ανήκει δικαιωματικά να τον έχουν οι Ροδίτες στα χρηματοκιβώτια τους. Τέτοια ιστορική κλοπή εις βάρος μας θα ήταν αδιανόητο να την ανεχθούμε. Τι μου προτείνεις δηλαδή, στρατηγέ. Να μολύνω τα όπλα που πολεμάτε με ζαχαροπλάστες. Ποτέ, απλώς θα ζητήσουμε να μας παραδώσουν το χρυσό που μας κατακρατούν. Ενίσαμε. Ο Δημήτριος δεν συνηθίζει να ζητά. Ότι είναι δικό του, πάει και το παίρνει με το σπαθί του. Υπάρχουν λαοί που αφαιρούν ελευθερωτές και το να αποφύγουμε μια αιματοχυσία Οι ενάντια. λαοί πάντα πληρώνανε πολύ ακριβά τους ελευθερωτές τους. Και δεν βρίσκω τον λόγο ο Δημήτριος να κάνει καινοτομίες. Ειδικά στη Ρόδος που είναι ουδέτερη. Στρατηγέ, η συμπάθειά σου για τη Ρόδο έχει γίνει ύποπτη. Διαμαρτύρομαι! Έχω γράμμα προς τη Θεία στην Αγραία, όπου υποστηρίζεις ότι η Ρόδος είναι η μεγαλύτερα των Δεκανήσεων. Μα είναι η μεγαλύτερα. Και εσύ τι συμφέρον έχεις να τον προπαγανδίσεις. Έξω! Μαδός! Κρά! Άλλος. Κράτηστε. Ο λόγος για τον οποίο εγώ κράτηστε προτείνω την ολοσχερή καταστροφή της Ρόδου ερείπτει της άλλης φιλοσοφία. Στρατιωτική αφενός, ηθικοπλαστική αφετέρου. Κράτηστε. Ζουν τελείως διαφορετικά από εμάς. Δεν έχουν μήτε βασιλέα, μήτε στρατό, μήτε αστυνομία. Τους ναούς τους έκαναν ξενοδοχεία. Το τείχος, ταβέρνες, ψαριές, θέατρα και κομματήρια. Με μια κεραυνοβόλα από μας κράτηστε. Σταμάτα, στρατηγέ. Κράτηστε. Είναι ο Δημήτριος ο Κωνσταντίνου. Εφεύρε τις τελειότερες πολιορκητικές μηχανές. Η κριτική τον ονόμασα πολιορκητή. Όπου πρόκειται να επιτεθεί, ο εχθρός του επισκευάζει τα τείχη ή του χτίζει καινούργια. Και τώρα εσύ ο αρχηγός του ποινικού επιτελείου τολμάς να του προδείξεις. Έξω! Κράτηστε. Είμαι στρατηγός. Επειδή είσαι ηλίθιος και από καλή οικογένεια. Κρά. Κράτηστε. Νομίζω το πρόβλημα με τη Ρόδο δεν είναι ούτε οικονομικό ούτε στρατιωτικό. Είναι καθαρά πολιτικό. Και αν τελικά πρέπει να καταληφθεί η Ρόδος, οι λόγοι που το επιβάλλουν είναι βαθύτεροι. Πρώτον, οι Ροδίτες, εντελώς αδικαιολόγητα, έχουν πιστέψει ότι πλέον εναντίον τους. Δεύτερον, σου ετοιμάζουν ένα μεγαλοπρεπή ανδριάτα. Και γιατί όλα αυτά, μα απλούστατα, επειδή σε φοβούνται. Η πίστη τους ότι πλέεις εναντίον τους, καθώς και το άγαλμα που σου στείλουν, είναι οι αδιάστητες αποδείξεις της ενοχής τους. Και αν τελικά τους επιτεθείς, αυτοί θα φέρουν ακέραιη την ευθύνη, αφού με την προκλητική του στάση χαράζουν τη γραμμή του νέου μετώπου πάνω στο ίδιο του στο νησί. Έξω! Είμαι στο κολοφόνα της δόξας μου ή δεν είμαι. Στο απόγειο κράτηστε. Τότε να μου βρείτε μια τρία να πολιορκήσω. Όχι να μου μιλάτε για τη Ρόδο. Ενώ σας κρεμάσω όλους από τη γλώσσα. Έξω! Γρα! Τι μοναξιά. Πρόσεχε, πώς μου μιλάς. Μα δεν μίλησα ακόμα. Τι έχεις δροσιά τη σελίδα. Ναι. Γιατί αυγεί των ματιών μου. Πρίτο. Άνθος του λωτού. Γιατί δεν διαβάζεις κάτι να περνάει η ώρα σου. Για χάρη σου σήκωσα όσες βιβλιοθήκες βρέθηκαν μπροστά μου. Τα διάβασα όλα. Θέλεις να φάμε κάτι κρίνο του αγρού. Πάλι να φάμε. Φάγαμε Δημήτρη, φάγαμε. Αν ήθελες να μπορούσαμε να ξαναφάμε. Καλά, η άκυνθη της συγγελίας. Θέλεις τότε να πω να μας φέρουν λίγο δροσερό κρασί. Ήπια μου κρασί, ήπια μου. Και φρούτα φάγαμε και γλυκά φάγαμε. Καλά, καλά. Δεν κοιτάς λέω από το χάλι σου. Σε 2 εβδομάδες κρέμεσαι στο μάτι. Όχι. Απ' τη μέρα που ήρθε ο καινούριος μάγειρας ο Μέτης δεν κάνεις άλλη δουλειά από το να τρως και να ρεύεις. Έλα να παίξουμε χλικιά. Βλακίες κερδίζει ο ένας τον άλλον και ύστερα τα ξαναδίνει πίσω. Τότε να βρούμε κάτι να κουβεντιάσουμε. Ω, μαγευτική νύχτα της Αραβίας. Κάτσε. Δοκίμασε. Και αν βρεθεί κάτι, εμένα να μου το είπες στη τιμή.
να κάνω μια τροποποίηση στην πολιορκητική μου μηχανή. Εδώ που είναι η κλείδωση. Το έχω ακούσει 300 φορές. Μα είναι σημαντική η τροποποίηση. Σκασίλα. Εμένα ρίξεις κάτω! Δεν έχεις άλλη δουλειά να κάνεις. Από το δικαίωμα. Το δικαίωμα το έχεις άμα σε έπεσε και στο δικό. Αυτό να το βγάλεις από το νου σου. Γιατί να το κάνω, δεν είμαι γυναίκα εγώ. Δεν έχω ότι έχουν όλες οι γυναίκες. Η μοίρα δεν μας γέμισε ίσως. Λοιπόν, εγώ που ξέρω από άντρες, σου λέω πως δεν διαφέρει σε τίποτα από τον τελευταίο χαμάλι. Και πάψε να παρασταίνεις τον ανώτερο. Εν πάση περιπτώσει, εγώ είμαι ο Δημήτριος, ο γιος του Αντίγονου. Και εσύ μια εταίρα που την είχα δει 40 πριν από μένα. Δεν μπορεί ο διαδοχός μου να κληρονομήσει μια κοσμοκρατορία να είναι ο γιος μιας. Γι' αυτό σε εντάτευα τόσα χρόνια. Παιδί, δεν έχει. Και μία και πάνω. Είμαι στον κολοφόνα της δόξας μου και πρέπει να κοιτάξω το μέλλον. Εγώ όμως γι' αυτό σε εντάτευα τόσα χρόνια. Φλωριέρα του πάρα. Άσχημα περνάς. Άσε τις φλογέρες και τις αηδίες. Και αυτά που ξέρασες πάλι θα μου τα πληρώσεις πολύ. Πού πας? Όπου θέλω πάω. Κάτσε κάτω. Άκου εδώ, εγώ δεν είμαι στρατηγός σου και να σε φοβηθώ. Κάτσε κάτω είπα. Τι καταλαβαίνεις, θες να με ακούσει πάλι λίγο στο στόλο. Τι μοναξιά. Δημήτρη, εγώ σου λέω ότι είσαι ανώτερος από τον Αλέξανδρο. Ότι είσαι ένας και μοναδικός. Όμως, τι ακριβά που το πληρώνεις. Χρειάζομαι έναν ποιητή. Το καημάκι σου κράτηστε. Ευχαριστώ. Μέντι, έχετε ποιητές στη Ρώμη. Ποιητές. Χρειάζομαι έναν ποιητή. Δεν είναι ο ποιητής που σου λείπει. Αυτοί όλοι είναι κλαψιάριδες, πισιθάνατοι. Θα σου κάνουν τη ζωή ακόμα πιο μαύρη. Εγώ που θέλω να πιστεύω πως έμαθα να τρως και να κέραζε. Ξέρεις τι πιστεύω. Όχι μάθε. Δεν είναι ζωή αυτή που κάνεις. Είσαι μεγαλοφυής, επιστήμονας, εφευρέτης, πολιορκητής. Αλλά αγνοείς τις σοφές μικροχαρίες της ζωής. Τόσες έχει περικυκλώσει όλο αυτό συμβούλιο, διαβούλια, μελέτες στο κεφάλι σου, όλα με αυτά ασχολείται. Είμαι τόσες μέρες εδώ και δεν έχω δει έναν άνθρωπο να γελάει. Είσαι νέος, ωραίος, ευαίσθητος. Πρέπει να ξεδώσεις. Και τι να κάνω. Εσύ δεν θα κάνεις τίποτα, εγώ θα τα κάνω όλα. Πού πας, μη φεύγεις. Εγώ δεν είμαι θεωρητικός. Ό,τι λέω το μαγειρεύω, το γαρνίρω, το σερβίρω. Μα την έξω γρήγορα, γρήγορα. Μην ανησυχείς, κάνει θεραπεία με τις στρατηγίνες. Και ποια είναι η δεσποινής? Η ουρανία μας. Καλά, πώς βρέθηκε εδώ? Μα δεν σου έλεγα πως άμα τα κορίτσια ζουνε με το όνειρο να σε γνωρίζουν. Με πιστεύεις τώρα? Πού είναι οι εικόνες μου να τις υπογράψω μια? Μα δεν νομίζω πως ήρθε μόνο για ένα αυτόγραφο. Αλλά, πείτε τα μόνοι σας, εγώ περισσεύω. πώς είπαμε ποιος λένε. Ουρανία! Το πατέρα σου. Το Μεγακλή! Η μητέρα σου. Τη Νίκη! Τι δουλειά κάνει ο πατέρας σου. Εκτελονιστής! Στη Ρόδο μένετε. Στη Ρόδο! Μέσα στη Ρόδο. Στο λιμάνι! Και γιατί ήθελες με τόσο πάθος να με γνωρίσεις? Γιατί είσαι ο Δημήτριος, ο πολιορκητής! Αν δεν ήμουν ο πολιορκητής, δεν θα ήθελες να με γνωρίσεις? Τώρα που σε βλέπω, νομίζω πως και πάλι θα ήθελα. Δηλαδή, τώρα που είσαι απέναντί μου τι νιώθεις. Ρίγος! Ρίγος? Τι ρίγος? Από πού προέρχεται? Από ευτυχία που τρέμω μην τελειώσει. Θες να πεις ότι σε κάνω ευτυχισμένη? Και μόνο που είμαι εδώ μέσα είναι τόσο πολύ για μένα. Εγώ απέναντί σας δεν νιώθω απολύτως τίποτα. Σε ψάξατε πριν πεις! Όχι, όμως άμα θέλεις μπορώ να χτυθώ. Να χτυθείς, έτσι κάνεις εσύ. Όποιος σου πει μια κουβέντα πιάνεις την Το πείνα. είπα για να με πιστέψεις. Θα γλυθείς όποτε σου πω εγώ. Όχι όποτε θες εσύ. Μα δεν ήρθα εδώ για να γλυθώ, με παρεξήγησες. Μπορεί. Άλλωστε, εγώ δεν ξέρω και πολλά από γυναίκες. Ούτε θέλω να μάθω. Εμένα τα ενδιαφέροντα μου για έτσι. Θέλεις να φύγω. Πάμε να φύγεις! Κάτσε κάτω! Μάλιστα. Όμως κι εγώ γι' αυτό ήθελα με τόσο πάθος να σε γνωρίσω. Επειδή τα ενδιαφέροντά σου είναι άλλα. Επειδή είσαι κάτι ξεχωριστό. Κάτι ανώτερο. Μπα, πολύ περίεργο. Γιατί? Γιατί έχω τη χειρίστη ιδέα για όλες σας.
Είστε φτηνές, αντιπνευματικά όντα. Μόνο το κρεβάτι σας ενδιαφέρει και πώς θα περάσετε την ώρα σας ευχάριστα. Είστε συμφεροντολόγοι. Το νου σας τον έχετε μόνο το πόσα παιδιά θα αναπιάσετε για να δώσετε το γάλα ρώσο στο λαιμό του άντρα σας. Για το μέλλον του, τα όνειρά του, την καριέρα του. Εσάς καίγεται καρφί. Η μάχη στην Κύπρο ήταν κάτι μεγαλειώδες, κάτι μοναδικό. 30.000 άντρες του Πτολεμαίου τους έκαψαν ζωντανούς με τα φλογοβόλα. Με δυο λόγια πήραν τις καλύτερες κριτικές. Ξέρεις τι κύριε μου είπε. 30.000 ανθρώπους ξέρει να σπάσεις. Ένα παιδί δεν ξέρει να κάνεις. Εκεί το παιδί. Μα τι, να βγει όξο, να δει τη μάχη, να θαυμάσει. Και στην πόρτα δεν βγήκε. Υπάρχουν δυστυχώς και τέτοιες γυναίκες. Μην της πεις τίποτα. Όχι βέβαια. Ξέρεις τι είναι αυτό. Όχι, δεν έχω ξαναδεί. Μόνο εγώ έχω. Είναι ο χάρτης του κόσμου που συνέταξε ο Αμφίας ο Εφέσιος. Θέλει να το βγάλει, να βάλει κορτίνες. Μα είναι τρελή. Η Ευρώπη, η Ασία μου, η Αφρική μου, η Ισπανία μου, η Ελλάδα μου, η Μακεδονία μου. Αν ο Αλέξανδρος έφτασε στις Ινδίες, εγώ δεν πρέπει να φτάσω στις Ηράκλειες στήλες. Μα, τι είναι ο Αλέξανδρος μπροστά σε σένα. Χωρίς τη διαφήμιση που του έγινε θα τον είχαμε κιόλας ξεχάσει. Ο καημένος ο Αλέκος, Θεός χωρέστε. Ούτε δυο καθαρονάκια δεν μπορούσε να μοιράσει. Γι' αυτό εγώ πρέπει τώρα να συμμαχίσω με τον Πτολεμαίο για να φάω το Σέλευκο. Μετά να συμμαχίσω με τον Κάσανδρο για να φάω τον Πτολεμαίο. Ύστερα να συμμαχίσω με τον Λυσίμαχο για να εκτελέσω τον Κάσανδρο. Και στο τέλος, αφού μείνει μόνος ο Λυσίμαχος, να το φάω κι αυτόν και να γονατίσει οικουμένη ολόκληρη κάτω από το σπαθί μου. Λοιπόν, ξέρεις τι μ' απαντάει όταν της τα λέω όλα αυτά. Δεν θα αφήνεις τις άλλες να φτιάξουμε κανένα παιδάκι να ζήσουμε σαν άνθρωποι. Έλα να δεις τώρα κάτι άλλο. Ούτε αυτό το έχεις ξαναδεί τώρα. Μοιάζει με... μηχανή. Μηχανή είναι. Ακριβώς. Είναι γνωστή πια ελέπολη, τελειότερη που λέει την δική μου μηχανή. Αυτή είναι. Ω Θεέ μου, υπάρχουν άνθρωποι που λένε ας τη δω και ας πεθάνω. Μπορώ να την αγγίξω. Όσο θέλεις. Η άλλη ανέστητη ούτε ένα παλί δεν πιάνει να την ξεσχολήσει. Ορίστε, βάζει συνέχεια μέσα τις κρούστες και τις φερόνες για να με κρευρίσει. Να κι εγώ. Μα είναι αριστούργημα. Και δεν βλέπεις τίποτα. Αυτό είναι μια μικρογραφία, ένα μοντέλο. Η πραγματική έχει 100 μέτρα ύψος και 30 πλάτος. Εσύ πόσο χρόνο είσαι? 17. Συνδυάζει όλα τα σύγχρονα όπλα τακτικής, στρατηγικής και ψυχολογικού πολέμου. Αυτή εδώ η κεραία από το άκρο της ονομάζεται οφθαλμός. Ναι. Σκύβει μέρα νύχτα πάνω από την πολιορκημένη πόλη. Ναι. Βλέπει τα πάντα. Ναι. Παρακολουθεί τα πάντα. Σπάει τα νεύρα των πολιορκημένων. Τους κάνει όλους τρελούς. Τι ωραία μάτια που έχει. Λέγε μου, μη σταματάς. Από εδώ, Ναι. από 30.000 φλογοβόλα μένει το λεπτό. Ναι. Από εδώ, 50.000 εμπριστικά μένει το πεντάλεπτο. Όλες οι πετροβολαρχίες μαζί μπορούν να βγάλουν όσοι πέτρα βγάζουν 12 ανατομία. Και όταν ο λιθοβολισμός και η φωτιά ρημάξουν τα πάντα, πέφτουν οι γέφυρες, ορμούν οι καταδρομές, κυριεύουν τα τύψη, ανοίγουν τις πύλες, εισβάλλει το δαρρυμιστικό και πνίγει στο δαρρυμιστικό αντίσταση. Και όταν πάνω από την οικημένη πόλη ακούγονται μόνο τα τραγούδια των νικητών και η θρύλη των νικημένων, μπαίνουν καβάλα στο πόλεμο και έρχονται οι άρχοντες της πόλης, σουρνάμε να τους στήσουν ποτάκι, σουρνάμε. Πού έχει ένα πανί, θα την ξεσκονίσω εγώ. Ας το πανί. Και να του πεις, αν σου άρεσε. Τα ίδια όσα είπες. Η άλλη ανέσυτη δεν ήθελε να ακούσει λέξη. Εγώ θέλω να μου μιλάς για αυτήν μέρα νύχτα. Τα κι αυτά τα κατόρματα οι στρατηγοί μου που τους έκανα ανθρώπους που αναγνωρίζουν τι μεγαλοφυές όπλο εφήβρα. Ζω σε ένα στήρο, αντιπνευματικό περιβάλλον. Έρχονται ώρες που δεν έχω κέφι ούτε για πόλεμο. Τόσο χαμηλά έχω πει. Εσύ, ο ανώτερος και από τον Αλέξανδρο. Ούτε και αυτό που το αναγνωρίζουν. Και εδώ που τα λέμε, τι θα έκανε ο Αλέκος χωρίς τους καταπληκτικούς στρατηγούς του. Δεν θα είχε φτάσει ούτε στο Δομοκό. Ενώ εγώ θα κάνω όλα μόνος μου. Είμαι μόνος. Τι μοναξιά. Δεν είσαι ευτυχισμένος, Δημήτριε. Πώς να είμαι. Μείνε λίγο καιρό εδώ και θα καταλάβεις. Επιζώ επειδή με φοβούνται. Επειδή με τρέμουνε. Δεν μ' αγαπά κανείς. Δεν περνά μέρα που να μην αποκαλύψω 3-4 απόπειρες δολοφονίας. Δώσ' μου το χεράκι σου.
Δεν είναι απάνθρωπο. Έχω τόσους λαούς να μετρεύω. Κι ούτε έναν άνθρωπο να μ' αγαπάει. Ούτε έναν άνθρωπο να με κοιτά με τη λατρεία που με κοιτάς εσύ, Ουρανία. Και το χρειάζομαι. Το χρειάζομαι γιατί είμαι άνθρωπος κι εγώ όπως σου. Αχ, πονάω. Πού πονάς, πού σε πονάς. Δεν φταίς εσύ, αυτά εδώ φταίνε. Για όλα τα πάλι σίδερα. Μου επιτρέπεις να το βγάλεις. Όπως θέλεις. Θα το ξεφορτωθώ αμέσως. Εξάλλου, τα μέταλλα είναι καλός αγωγός θερμότητας και σήμερα κανείς ζέστη. Μέντι! Ναι. Βοήθησε με να βγάλω αυτό το απρόσεκτο. Και το κάτω πρέπει να βγάλεις, και το κάτω. Το κάτω δεν με ενοχλεί. Θα σε ενοχλήσει αργότερα. Τι θα φορώ. Εδώ το έχω, είναι ειδικά φτιαγμένο για αυτές τις περιπτώσεις. Δεν κάνουμε τίποτα. Συζητάμε. Ωραία. Ντύσου κατάλληλα προς συζήτηση. Πώς την βρίσκεις, δεν μου είπες. Έκτα! Μου άνοιξε τις πιο ευαίσθητες κορδές της ψυχής. Της εμπιστεύτηκα πάρα πολύ. Φοβάμαι πως... Μα φοβάσαι μια αθώα κοπέλα. Είδες τι αντιφατικός που είμαι. Αντί να είμαι ο πιο ελεύθερος άνθρωπος στον κόσμο, κάθομαι και με καταπιέζουν οι αντιφάσεις μου. Και με την ανάγκη τη σκύλα. Κάποτε πρέπει να πάρει μια απόφαση. Ή τώρα ή ποτέ. Διέταξε τη φρουρά να μην την ξαναεπιτρέψει να μπει εδώ μέσα. Και άμα επιμένει, να τη ρίξω στη θάλασσα, να τη φάνε τα ψάρια. Όχι, όχι τα ψάρια. Ήρθε η ώρα της να τη φάνε τα ψάρια. Δεν θέλω να με βοήθεια. Καλά. Τότε πρέπει να τη φάξει ένα δοκιμάτο. Αν μην καταλάβει τίποτα. Εγώ θα το φροντίσω. Πάει πάρα πολύ. Γεια σου, Άννης. Είναι πολύ μαλακόστινα. Πολύ ωραία. Ουρανία μου. Να ήξερες πόσο είχα ανάγκη την παρθένα αγνιά σου, τα πρόθυμα αυτάκια σου, τα έξτρα μάτια σου. Γιατί με άκουσες τα αγνιά μου. Πολύ αγνιάς κατά βάθος. Και ένας άντρας, μόνο στα μάτια ενός κοριτσιού μπορεί να δει την αξία. Γι' αυτό κι εγώ πήρα την απόφαση για χάρη σου Ναι. να κάνω Ναι. μια πολιορκία του σύντομο. Θέλω να δεις πως όσο σου έλεγα μέχρι τώρα είναι μηδέν μπροστά στο θέαμα. Όχι στη Ρόδο. Μα ποτέ δεν ήθελα να πάω στη Ρόδο. Ποτέ. Συγγνώμη, Ουρανία μου, αν φύγω την πατρίδα σου, αλλά είστε σε πρωτόγονη κατάσταση. Δεν έχετε κανένα πολιορκητικό ενδιαφέρον. Είστε ανοχήρωτοι, άοπλοι. Ακόμα κι αυτός ο φλίαρος ο πολεμαίος, αν αποφάσισε να σας κατακτήσει, θα το έκανε κάνοντας περήφανο. Εσύ όμως δεν θα τον αφήσεις. Την αγαπάς πολύ, τη Ρόδο. Αφού είναι ο τόπος μου και ξέρεις τι τόπος. Σκέψου ένα απέραντο δάσος από τριανταφυλλιές. Μαγεία. Λοιπόν, θα την κατακτήσω εγώ ο ίδιος και θα την πάω Δημητρούπολη. Μη όχι, σε παρακαλώ. Και μάλιστα απαλλαγμένη από φορολογία και με ειδικά προνόμια. Δημήτρη, σε παρακαλώ. Και χωρίς καμία υποχρέωση της χρωστάω τόσα πολλά. Φρουρός! Φρουρός! Δημήτρη, πίστεψέ με, εγώ δεν ήρθα εδώ γι' αυτό. Το ξέρω. Εγώ είμαι ψυχολόγος. Κατάλαβα αμέσως πόσο ανίδιοτε. Έτσι, έχω και το κεφάλι μου ήσυχο ότι δεν θα με προλάβει αυτός ο φλίαρος ο πτολεμαίος. Ρα, διατάξτε! Δεν θα ξανάρθουν αμέσως στρατηγοί μου εδώ. Μάλιστα. Ρα. Ουρανία. Γιατί κλωτσούσε έτσι κατατρώμαξα. Το παλιάκι, το τρόμαξε τουλάχιστον. Δημήτρη, κάνε μου τη χάρη, σε παρακαλώ, άκουσέ με. Θα δώσω όσο θέλεις, μόνο δώσε με ένα λεπτό. Άκουσε, εσείς η δική σας Σοφία ήταν, εγώ δεν ήθελα να έρθω. Εσύ δεν φταίς εσύ. Εσύ είσαι ξεθαύμαστη. Και τι κάνουμε τώρα που ήρθαμε για μαλλί και βγήκαμε κουρεμένοι. Δεν ξέρω και τι καλά που τα πηγαίνατε στην αρχή. Μήπως πρέπει να αλλάξω βιολί, να τον απογοητεύσω τελείως. Όχι προς Θεού, είναι επικίνδυνο. Αν καταλάβει τι σκοπό είχαμε, θα είναι χειρότερα. Ναι, έννοια του κι αυτός μόνο τον εαυτό του καταλαβαίνει. Μα καλά, τι λολί είναι όλοι μεγάλοι. Αυτός είναι για δέσιμο. Όσους ρώτησα στη Ρόδο ήσαν έκπτωτοι. Ποιος φαίνεται είχαν συνέλθει. Εν ενεργεία είναι ο πρώτος που γνωρίζω. Δεν πρέπει να ειδοποιήσουμε το συμβούλιο αμέσως. Με τι καρδιά. Σιγάλεψέ με να πάω να του τα πω. Όχι, δεν πρέπει να σε λείψει από εδώ. Εδώ είναι το κέντρο των αποφάσεων και πρέπει να κάτσει να το επηρεάζει. Να βγάλει ό,τι καλό μπορεί να βγει για αυτή την καημένη μας τη Ρόδο. Πολλά που βγαίνουνε. Τι ανακούφιση σήμερα. Ουρανία.
Επ' ευκαιρία τώρα να μιλήσουμε για αυτόν τον χαιρετισμό. Όλη μέρα ανασάνω τη σκόνη που σηκώνεται. Μπορεί εκεί στη Μακεδονία με τα χιόνια αυτά τα κοπανήματα να ήταν απαραίτητα για να μην παθαίνουν πυρομαγήματα σκοπή. Εδώ όμως στον νότο που σκάει ο Τσίτσικας, τι έχετε πάθει και την πιαστέζεις να σας χτύπησα λίγα. Μα κράτησε 60 χρόνια τώρα. Εγώ είμαι μόνο 36. Ναι, μα η σημασία του χαιρετισμού. Θέλω να αυτή την πραγματικότητα. Να βρείτε κάτι πιο μαλακό. Στρατηγέ. Γιατί να τρομάζουμε τα κορίτσια. Ουρανία. Έλα να σου συστήσω τους στρατηγούς μου. Πληθείας. Της Υπηρεσίας Πληροφοριών και Εσωτερικής Ασφαλείας. Καλλικράτης. Αρχηγός του Γενικού Επιτελείου. Ευελπίδης, Ερμελητής και Εφοδιασμού. Νεοκλής, αρχηγός του Στόλου. Χαίρομαι πάρα πολύ. Φύσηξε να το χέρι. Όχι, περαπιστέ. Να μην φυσήξει. Κύριε. 6 μήνες τώρα προσπαθείτε να με πείσετε να κατακτήσω τη Ρόδο και εγώ αρνούμαι. Η δεσποινής ουρανία όμως από εδώ με έπεισε. Ο λόγος είναι ότι εσείς μου δημιουργούσατε την απέφυγα για τη Ρόδο. Ενώ η δεσποινής ουρανία από εδώ με έκανε να νιώσω για το νησί ευγνωμοσύνη, αγάπη, εκτίμηση. Κύριε Αρχηγέ και την Επιτελείου, ετοιμαστεί άμεσα στο εξαρτευτικό μου σώμα και να περιμένει τα βαγές. Και όταν αποβιβαστούμε στη Ρόδο, θα συμπεριφερθούν σαν κύριοι. Μη μάθω τι κάναμε πιάτσικο, μη μάθω τι κόψανε τριαντάφυλλα. Τα λουλούδια αυτά είναι το φυσικό γνώρισμα αυτού του νησιού. Συνεπώς, τις τριανταφυλλιές και τα μάτια σας. Κάθιστε, μπορεί να δείτε θα πληρώσει το έξτρα κατοχής. Εμείς. Πρόγραμμανες. Σκαλπάως! Κάθιστε, οι χρηματοδότες και οι έμποροι δυσαρεστημένοι. Τα ταμεία μας είναι άδεια. Πέρα με ένα κατάλογο Με τους δυσαρεστημένους. Κράτηστε, υπάρχουν και ορισμένες άλλες λεπτομέρειες. Δεν υπάρχουν. Επίσης, θέλω για απόψε μουσική, αλλά όχι την πάντα του στρατού. Κάτι με άρπες, με λύρες, με φλάουτα. Μα κράτησε στρατό, δεν έχουμε τέτοια όργανα. Να βρείτε! Μα ό,τι μουσική μας φέρουν να μπαίνουν. Να μάθουν! Έλα ορθία μου. Πάμε να κάνουμε λίγη θάλασσα. Στη γαλάζια βαρκάδα. Κάτω από τον ουρανίτικο ροδινό. Για να τη φατάει! Μα είναι δυνατόν. Τι παρδαλωτήσιμο ήταν αυτό. Καταργεί τον χαιρετισμό. Κατάληψη της Ρόδου εξαίρετο. Είναι μακεδονικά έτη αυτά. Αυτή το έβαλε στο βρακί της. Γαλάζια βαρκάδα. Έσχος, έσχος. Όχι πιστός. Με συγχωρείτε κύριε, πρέπει να στρώσω τραπέζι. Όπως διατάξετε. Ω Διε μεγαλοδύναμε και παντογνώστη, τι μας μαγειρεύεις. Επίκουλε, μας καταστρέφετε. Εγώ. Όλοι σας. Αυτό είναι ευγνωμοσύνη. Εμείς σκοτωνόμαστε να σας περιποιηθούμε, να σας διασκεδάσουμε. Και εσείς με την πρώτη ανεύθυνη φήμη μας κολλάτε τη ρετσινιά ότι είμαστε επικίνδυνος τόπος και τα μαζεύετε και φεύγετε. Ντροπή ρε Επίκουλε, ντροπή. Μα τα πολεμικά του Δημήτριου Αράδου στο Ποσειδόνιο. Εγώ ως κυβέρνηση το διαψεύδω. Είναι η έκτη κυβερνητική διάσκεψη που επιβεβαιώνει τα γεγονότα. Ποια γεγονότα, κύριε μου, ποια γεγονότα. Το Ποσειδόνιο ήταν η κυρία μου και είδε το στόλο με τα μάτια. Τρομερό θέαμα. Κυρία μου, μήπως ήταν μακριά και νομίζατε πως είναι κοντά. Γιατί συμβαίνουν πολλά τέτοια στη Ρόδο. Επειδή είμαστε η χώρα της φαντασίας. Και επειδή συχνά η φαντασία πλήττει από τη μοναδική σιγουριά και ησυχία που έχουμε εδώ. Αναζητά νέες συγκινήσεις. Εγώ, κυρίες και κύριοι, ως κυβέρνηση, δεν διαψεύδω την πραγματικότητα, αλλά τη φαντασία της πραγματικότητας, η οποία συνήθως υπερβάλλει. Καταλαβαίνω την απελπισία σας, αλλά πάμε. Μα μισό λεπτό. Θα σας κάνω έκπτωση 50%. Είστε καλά, να κινδυνεύσουμε για μια έκπτωση. Λούκετε ρε, γιατί είστε κινδυνομανείς. Δεν έχετε να φοβηθείτε τίποτα. Εν πρώτης ο Δημήτριος δήλωσε ότι θα προστατεύσει την ουδετερότητά μας. Δεύτερον, λάβαμε όλα τα μέτρα για να την ενισχύσουμε. Γιατί νομίζετε ότι βάψαμε όλα τα κτίρια σε χρώμα ροζ, λαχανή, βραουλί. Γεμίσαμε τον τόπο με γλάστρες, με περιστέρια, τα δέντρα με μελωδικά πουλιά. Όποιος φωνάξει ζήτω η Ρόδος, συλλαμβάνεται ως πολεμοκάπηλος.
Τι άλλο θέλετε για να πιστείτε ότι η Ρόδος και ο πόλεμος είναι βουνά που δεν σμίγουνε ποτέ. Μα εσείς κάνατε μερική επιστράτευση. Εμείς ήμασταν, κύριε. Είδαμε στρατιώτες. Είναι 6 άνεργοι ηθοποιοί που στο θέατρο παίζανε πάντα το στρατιώτη και τους χρησιμοποιούμε για λόγους καθαρά εσωτερικούς. Επίσης τώρα. Λούκιε, πάμε γρήγορα, θα χάσουμε το καράβι. Οι θεοί ας λυπηθούν τη Ρόδο. Χαμένα κορμιά. Ορίστε, ποιοι δημιουργούν τους Δημήτριους. Αυτοί οι εύποροι που δεν έχουν ούτε το θάρρος να υπερασπιστούν την καλοπέρασή τους. Τον έφερα, φιλόξενε. Πες του να περάσει τι περιμένει. Κύριε Πρόεδρε, ο κύριος από εδώ λέει πως έχει κάτι επίγον. Το πιο επίγον είναι τα γάλματα, Χάρη. Και αν τα είχαμε στήσει, δεν θα είχε δημιουργηθεί αυτός ο πανικός. Αμφιβάλλω. Εμένα να ακούσουμε και ενήμερος. Και γι' αυτό αμφιβάλλω. Περάστε έξω, κύριε, θα σας φωνάξουμε. Παρακαλώ να μου διαθέσετε μόνο ένα λεπτό. Ακριβώς όσο χρειάζομαι για να ετοιμαστώ. Άλλωστε, εγώ δεν βιάζομαι. Τότε μόνο για ένα λεπτό και αν πρόκειται για κάτι πολύ σοβαρό. Κάτι με πρόκειται για το Α και το Ω. Ορίστε. Μάλιστα. Αριστούργημα. Κύριε, εμένα ο λόγος μου είναι συμβόλαιο. Σε μια εβδομάδα μπορώ να σας έχω 1000 τεμάκια από τον καθένα. Πολύ σύντομα, Ποιος είσαι λόγος σου. Αντιπροσωπεύω τις καλύτερες φίρμες. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Πάρτα και χάσου από εδώ. Να μην σας πω την τιμή. Όχι. Σας ειδοποιώ, άμα αρχίσει ο πόλεμος, τιμή θα είναι διαφορετική. Πώς μπήκε στη Ρόδο. Από ποιο τελωνίο πέρασε αυτή η βαλίτσα. Έλα μέσα μαζί μου να μου δείξεις ποιος Ελλήνας σου έκαμε έλεγχο. Τι έλεγχο. Παρατηρητής δήλωσα και μου κάνατε μενάδες. Όλοι αναχωρούν, εγώ ήρθα. Λοιπόν, θέλετε να κουβεντιάσουμε τώρα ή αύριο την ίδια ώρα. Ούτε τώρα, ούτε αύριο, ούτε ποτέ. Καλώς, εγώ καλού κακού. Σας αφήνω την κάρτα. Αφήστε τη στο τραπέζι. Άστα κάτω. Αυτά κατάστονται. Διότι μπήκαν παράνομο. Κρατήστε τα, έτσι κι αλλιώς δείγματα είναι. Παρεμπιπτόντως, μένω στο ξενοδοχείο το Παλάτιο. Χαιρετώ σας. Αφήσουμε αυτό τον προβοκάτορα που ήρθε να μας προμηθεύσει όπλα να κυκλοφορεί ελεύθερος. Πάμφιλε, να στείλεις το σύλλαβο. Έννοια σου. Και πρωί αυτοί που θα του χτυπήσουν την πόρτα, δεν θα είναι για να του πάνε πρωινά στο δωμάτιο. Έτσι, μπράβο. Χάρη, είδες τι υπονομεύσεις υφίσταται η ουδετερότητά μας. Κι αυτό, σε παρακαλώ. Σαν πνευματικό άνθρωπο, δείξε λίγη κατανόηση. Θα κάνω και τίποτα άλλο. Τότε γιατί καθυστερείς τα γάλματα. Ποιος άλλα στα σχέδια όλη την ώρα. Αφού δεν κάνεις αυτό που πρέπει. Σήμερα νομίζω πως έχουμε τα τελικά σχέδια. Δόξα τω Θεώ. Δόξα τω Θεώ. Έλα, Πάμφιλε, έλα να τα δούμε. Τα σχέδια κάνει. Πρόεδρος, εδώ. Πάντα στην ώρα, έλα, θυμάται τα σχέδια. Δυστυχώς πρέπει να σας διακόψω. Μην αφήνουμε το γάμο τώρα και πάμε για πορνάρια. Είναι εκτάκτο σημαντικών. Ρε σημαντικότερο τα τελικά σχέδια. Απείρως. Δηλαδή. Ήρθε ο μεσολαβητής. Τι μεσολαβητής. Του Οργανισμού Διεθνούς Ειρήνης. Ωραία, και τι ήρθανε. Αυτός λέει πηγαίνει όπου γίνεται πόλεμος για να συμβιβάσει τους αντιπάλους. Τότε να πάει στο Δημήτριο. Αυτός είναι αντίπαλος από πούνια. Εμείς δεν αισθανόμαστε αντίπαλοι κανενός. Ακριβώς αυτό το είπα και εγώ. Αλλά δεν έχει ακόμα αποδείξεις για τις εχθρικές διαθέσεις του εναντίον μας. Και πότε θα έχει, παρακαλώ. Λέει πως πρέπει πρώτα να αρχίσουν οι εχθροπραξίες. Μα καλά, ο Δημήτριος είναι στρατιωτικός. Έτσι και αρχίσει και γλυκαθείς στη μάχη, άντε μετά το σταματήσεις. Γι' αυτό λέει έσπευσε να έρθει να μελετά τους όρους ανακοχής από αύριο κιόλας. Μα καλά, πριν αρχίσει ο πόλεμος θα αρχίσει να μελετά τους όρους ανακοχής. Βέβαια, γιατί αυτές οι διαπραγματεύσεις βαστάνε πολύ καιρό. Πόσο πολύ. Συχνά βαστάνε πιο πολύ από τον πόλεμο. Όπου το πόλεμο συνεχίζεται μέχρι να τελειώσουν οι διαπραγματεύσεις. Να πας να του πεις ότι δεν μας χρειάζεται και αν αρνηθεί να φύγει, να συλληφθεί. Ποιος είναι ο μεσολαβητής. Και ο μεσολαβητής και οποιοδήποτε άλλος είναι σίγουρος ότι πάμε για πόλεμο. Γιατί με το λέγει ο ένας, λέγει ο άλλος, στο τέλος θα γίνει. Ζήτω η ουδετερότης. Ζήτω. Και αυτά εδώ τι είναι. Τίποτα δείγματα είναι, έλα. Προχώρα, τα σχέδια σου λέω. Ακούω. Ω Θεέ μου. Ρε πάλι του κεφαλού σου έκανες. Τι εννοείς. Τι ψοφίμι είναι αυτό ρε. Ποιο από τα 4, δεν καταλαβαίνω. Εξηγήσατε. Εγώ δεν μπορώ άλλο. Κουκάρι μεροληπτής. Εδώδες. Τα λόγω του Δημητρίου. Δεν βαστιέται, τρώει σίδερα. Ενώ του Πτολεμαίου. Είναι μια ψωροφοράδα με τον αποδάρι στο λάκκο. Δεν το πιάσατε. Εκφράζω τον κομπλεξικό χαρακτήρα του Δημητρίου μέσω της σχιζοφρένειας του λόγου. Ναι, βρε. Αλλά τι θα πούνε από την Βρετζία το μάλλον τέτοια διαφορά. Καμία διαφορά. Ο ύπουλος και αειδιαστικός χαρακτήρας του Πτολεμαίου εκφράζεται μέσα από το κουτοπώνυρο χαμόγελο της γριάς φοράδας. Και στα δύο ακολούθησαν την ίδια πρωτοποριακή τεχνοτροπία. Είναι η λεγόμενη, κύριε Χάρη, είσαι βατός να μας κάψεις. Βρε, τι μας χρειάζεται ψυχανάλυση. Εμείς να τους κολακεύσεις πρέπει. Θέμε δεν θέμε. Χάρη, θα σου εμπιστευτώ ένα κρατικό μυστικό. Αλλά δεν θα το κοινολογήσεις κακομοίρη.
Το Καζανάκι στο 14 στάση. Προς τον Πρόεδρο του Ανωτάτου Ξενοδοχειακού Συμβουλίου Ιστρών. Κύριε Πρόεδρε, είναι πλέον εμφανές ότι ο Δημήτριος ετοιμάζεται να ενεργήσει εναντίον της χώρας. Αναμένω λοιπόν από εσάς την ουδετερότητά σας, την οποία τόσο εσεβάστην να τη διατηρήσετε απαραβίαστη. Ακούς, Χάρη? Ακούω να ακούς. Άλλος θα υποχρεωθώ να την προστατεύσω εγώ, έστω κι αν η Ρόδος, λόγω των ολεθρίων συγκρούσεων, καταστραφεί ολοσχερός. Με άπειρον συμπάθεια και εκτίμηση, Πτολεμαίος βασιλεύς της Αιγύπτου. Κι άλλος προστάτης. Της ουδετερότητάς μας. Άκουσε, Χάρη. Αφού έχεις άγριο το άλογο του Δημητρίου και ήρεμο του Δημήτριο, αγρίεψε το πρόσωπο του Πτολεμαίου και άσε τη φράδα να χαμογελά. Ή κατέβασε τον Δημήτριο από το άλογο και κάτω να κοιτάζει με θαυμασμό το άλογο που τον εκφράζει. Όχι, γιατί το Πτολεμαίος θα είναι πιο ψηλά. Εγώ προτείνω να ξεπεζέψουν και οι δυο και να ενεργούν ανάλογα. Πότε να καβαλικεύει ο ένας, πότε ο άλλος, πότε και οι δυο. Μπράβο! Αυτή είναι η καλύτερη λύση. Μας επιτρέπει μια πιο ευέλικτη διπλωματία. Χάρη, κατάλαβες τι θα κάνεις? Ναι, θα τους κάνω να γεύσουν. Τέλος! Να συλληφθεί! Έχουμε υπουργικό συμβούλιο εδώ, στρατιωτικό νόμο. Δεν μπορεί να ξέρεις εσύ. Μια στιγμή, να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα. Έτσι δεν τους θέλετε? Δεν γίνεται να είναι όρθιοι. Και ύστερα πώς θα κλείνουν τα πόδια. Να σκέψου έναν τρόπο, καλλιτέχνης είσαι. Χρετέχνη μου τι ακούς. Πάμε να φύγουμε. Είπα να συλληφθεί. Φωνάξτε το στρατό γρήγορα. Ούτε μία αντίρρηση, κύριε Πρόεδρε. Μιας που ελευθερία της σκέψης δεν συλλαμβάνεται. Τι αξίζει, βρε άγνοια, η ελευθερία της σκέψης σου μπροστά στην ελευθερία της πατρίδας σου? Αν η ελευθερία της πατρίδας μου δεν χρειάζεται την ελευθερία της σκέψης μου, τσιμένο να γίνει. Ναι, αλλά τι θες να κάνουμε εδώ που φτάσαμε? Να δείτε πού φτάσαμε. Έχουμε πόλεμο. Πόλεμο, ουδετερότητα. Πού το βλέπεις? Ο καλλιτέχνης το διαισθάνεται. Όπως η γάτα, ο πετεινός οι ρευματισμοί, την αλλαγή του καιρού. Η καταπίεση της τέχνης είναι αλάθα φυσιονός. Και πώς θα πολεμήσουμε, αφού είμαστε γύμναστοι. Ο πόντος για την πραγματική ελευθερία είναι ο καλύτερος εκπαιδευτής. Τι θα γίνει, θα με συλλάβετε? Βιάζεσαι! Όχι. Άι στο διάλογο, καλά καλά. Εδώ είστε όλοι. Ευτυχώς. Η κυρία από εδώ ήρθε και με βρήκε και με έφαγε να τη φέρω εδώ. Για ακούστε κι εσείς τι λέει. Εγώ δεν καταλαβαίνω τίποτα. Μόνο που μου έκανε την ψυχή μαύρη. Παραθερίστρια είστε. Λέει πως είναι η γυναίκα του Δημήτριου. Η λάμια με το όνομα. Εάν δεν με πιστεύετε, μπορώ να σας το αποδείξω. Να σας πω λεπτομερώς τι μας τάιζε εκείνη η σουπιά ο μάγειρας ο Μέτης και πώς λένε το πουτανάκι που του στείλατε για να το ξεμυαλίσει. Εμείς δεν στείλαμε κανένα. Δεν έχουμε ιδέα. Αλλού αυτά. Εν πάση περιπτώσει, εμένα δεν με έκανε πέρα το πουτανάκι και ούτε ήρθα στο πολιτικό σας γραφείο για να παραπονεθώ. Εμάς ο δεσμός μας, κύριε Υπουργή, είχε και τελείως εκτελεστεί. Δεν είχαμε καμία ψυχική επαφή. Τα ξέραμε αυτά. 15 χρόνια πάνε στράφη. Το σκόσα κι εγώ με μία βάρκα για να δώσω ένα τέλος. Άλλωστε, νέα είμαι ακόμη. Έχει ο Θεός. Θα βρεις άλλο χρυσό. Στη Ρόδο, πότε ξεπαρκάρετε? Προχτές. Και βλέπω αυτή τη μαγεία, τι Αθήνα και τι κόρη. Και ματώνει η ψυχή μου. Τέτοιο παράδεισο και να τον κάνει γης ματιά μου. Δεν πρέπει να τον αφήσετε τον κακούρκο. Μα ο Δημήτριος μας εμείνησε ότι θα μας προστατεύσει. Ξέρετε τι εννοεί προστασία αυτός ο διαστραμμένος? Διατρεύει τη Ρόδο. Τη συγχαίρεται. Άκουγε Ρόδο και έφυγε. Γι' αυτό δεν ερχόταν να σας υποδουλώσει. Τώρα λόγω πουτανάκι, άλλαξε γνώμη και έρχεται. Ναι, αλλά σας παρακαλώ, όχι τέτοιες εκφράσεις για ένα κορίτσι οικογενείας. Και αφετέρου, ο Δημήτριος μας δήλωσε ότι έρχεται σαν φίλος. Φίλος? Αυτός ούτε με τα τεράτια. Θα σας τα έλεγα εγώ. Μήπως τα παραλέτε? Ούτε το ένα χιλιοστό δεν είπα. Ξέρετε από άνθρωπο άλλο στο μυαλό. Από μανιακό για πολιορκίες, για σφαγές, για ερήπια, για εκμετωσία. Από τέρας, που η μόνη του χαρά είναι να βλέπει τους άλλους να σούρνονται χάμα και να φυλάνε τα βρωμοπόδαρά του. Από φλαμμένο, που κάθε νύχτα ονειρεύει το Μεγαλέξανδρο και του φωνάζει «Ούτε για λοκία δεν σε θέλω». Σας πετώνει να είστε στρατιωτικός. Σκασμός! Ρε παιδί, δεν παίζει ρόλο ότι λίγο πολύ εμείς τον καλέσαμε. Ακόμα χειρότερα. Αυτός άμα τον καλούνε προσφάλτε γιατί τα θεωρεί όλα πιθάνα. Στην Κύπρο ήρθανε κάποιοι έμποροι να του προσφέρουν 3 πιθάρια λάδι. Ναι. Ξέρετε τι γύρισε και τους είπε? Εντάξει. Ρε κλέφτες, το λάδι που ήρθατε να μου προσφέρετε. Και έβαλε και τους φάξανε επί τόπου. Είμα τον κύριε, δηλαδή τι θέλει, να μας λέει ένα ουζάκι παρακαλώ και να του λέμε μολολαβέ και να αρχίσουμε να σφαλζόμαστε εδώ πέρα. Δυστυχώς, είναι και εκείνη η στρατηγική του κακόχρονο να έχουν που είναι 3 χειρότεροι από τον. Όλη την ώρα τον ετσικλάνε
πως ένα τέτοιο στρατό δεν μπορεί να τον εταΐζει και να κάθεται άνεργος. Σας το έλεγα, δεν θα έρθουν για παραθερισμό. Κοντολογίες, κυρία μου, τι μας συμβουλεύετε? Εγώ, κύριε Υπουργέ μου, τον ξέρω τον Δημήτριο σαν να τον έχω γεννήσει. Εγώ δεν τον είχα ψυχολογήσει στην αρχή και τον είχα έφαγα τη ζωή μου να τον κάνω άνθρωπο και δεν το κάνει. Ελάτε στο θέμα τώρα. Στρατό έχετε. Μόλις πατήσει στρατιώτης του στη Ρόδο, ξεκλιάστε τον. Είναι η μόνη γλώσσα που καταλαβαίνει. Αλλιώς, με τους μεζέδες και τα πουτανάκια, υπογράψατε την καταδίκη σας. Μα να τα βάλουμε με τον Δημήτριο. Γιατί καλέ, τι θα δείτε πως είναι κάνας θεός. Συγνουρία έχει δηλώσει. Ως και εμένα έψαχνε, μην έχω κανένα μαχαίρι πάνω μου. Αν ξέρετε οι λαοί τι φελός είναι, δεν θα είχε νικήσει το τους σιώτες. Μα έχει μηχανές και εμείς δεν έχουμε ούτε σφεντώνες. Και τι είναι οι μηχανές, έτσι και τρυπώσει ένας πονηρός στην αποθήκη και βάλει φωτιά, γίνονται όλα μπουρλότο. Ο ίδιος μου το είπε γιατί είναι και φλίαρος. Θεέ και Κύριε, γιατί όλοι σας μας πρόχνετε να πολεμήσουμε. Εγώ για το καλό σας το λέω. Γιατί έζησα μια ζωή κόλαση δίπλα από τον Καφούρκο που άλλο πάτησε, το έκανε νεκροταφείο. Γεια σας. Κύριε Πρόεδρε! Όχι τώρα! Άσχημα νέα! Όχι, αλλά λυπήσου τη Ρόδο! Οι μακεδόνες του Δημήτριου που βγήκαν στο Ποσειδόνιο αρχίσαν να βαδίζουν με όλο τον οπλισμό προς τα μέσα. Και όπως περνούσαν από το ξενοδοχείο Ζεφύρος, ένας ερευνητόρος τους πέταξε ένα πιάτο. Σταματήσανε, συλλάβανε όλο το προσωπικό, αφήσαν ανέστητα από το ξύλο τον διευθυντή, βάλανε φωτιά στο ξενοδοχείο, για προειδοποίηση λέει, κάψαν όλα τα μαγαζιά της παραλίας. Πάει και το μαγαζί της γιαγιάς μου. Με μένα τι θα γίνει, θα συλληφθώ να φύγω. Γιατί, Δημήτριε, γιατί σε είπαμε εμείς ποτέ παλιορκητοί. Ποτέ. Δεν σου φερθήκαμε πάντα με τον καλύτερο τρόπο. Πάντα. Δεν ήμασταν φρόνιμοι, αδιάφοροι, ουδέτεροι. Τελείως. Γιατί τα θες όλα με το άγριο. Εμείς με το μαλακό θα σου δίναμε ό,τι ζητούσες. Γιατί τα θες με το άγριο, Γιατί? Εμείς μπορεί να μην έχουμε μπαμπά, τον Αντίγονο, να μας δίνει ένα στόλο και να πηγαίνουμε να ενοχλούμε τον ένα και τον άλλο. Αλλά όμως είμαστε άνθρωποι εμείς. Το αποκλείς να σπάσει ο διάολος στο ποδάρι του και να θυμώσουμε. Ας πούμε ότι δολώνει το μάτι μας, ότι ξυπνά μέσα μας ο εγωισμός. Τι γίνεται τότε, Δημήτριε? Όχι, σε ρωτώ, τι γίνεται? Εάν σε δω να κοιμάσαι εδώ μέσα, να μου χαλάς τις πόρτες, τα τζάμια, να μου χαλάς τις μπογιές, πώς θα συγκρατηθώ? Ένα ποτήρι να δω να σπάει, γίνομαι θηρίο. Πώς θα σε αφήσω να μου κάψεις το βιός μου, την περιουσία μου, Ή θα ρεις ότι αν σε δω να κοιμάσαι εδώ μέσα, να δέρνεις, να σφάζεις, να ρημάζεις, διότι έτσι σου κάπνιζε, θα μείνει μαχαίρι πυρούνι στη θέση του. Απατάσαι. Ή νομίζεις ότι επειδή είμαστε άοπλοι και γύμναστοι, είμαστε και ακίνδυνοι. Και ο Σκατζόχυρος είναι αγύμναστος, αλλά έχει αγκάθια. Και η μαϊμού είναι ζώο, αλλά μαθαίνει. Η κατάσταση που με έφερες, Δημήτρη, με αναγκάζεις να ξεχάσω ότι είμαστε το νησί της απάθειας και της ευνεσιάς και να φωνάξω κάτι που απαγορεύεται αυστηρά. Άκου λοιπόν, Δημήτρη. Ζήτω η Ρόδος! Ζήτω! Ιδού η Ρόδος, ιδού και το πίδημα! Ιδού πίδημα! Είτε πέρας ραδίων! Είτε! Ελευθερία ή θάνατος! Νυν υπέρ πάντων αγών! Νυν! Ίσοι όνος άριστος αμήνεστε περιπάτρις! Αμήνεστε! Θυμάστε κανένα άλλο, μαλάκες. Δεν πειράζει! Θα ξεκινήσουμε με ό,τι έχουμε! Ακολουθήστε με! Αου! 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 Έφερε το Συμβούλιο. Γιατί? Έτσι θέλει. Καήκαμε. Εσύ με ειδοποίησες. Το Συμβούλιο. Εδώ, εδώ. Μην πει κανείς. Έχουμε Συμβούλιο. Τι τρέχει πάλι? Πού να τα ξέρω? Ψυχραιμία. Ό,τι και αν σου βγει ψυχραιμία. Ευθύμιε, πώς θα πας, καλύτερα? Και που είσαι λίγα λόγια και αόριστα, όλος χαθήκαμε. Για να δω, είσαι καθόλου περιττό. Πώς είναι? Δροσερός. Αλλά παρά είναι δρόσερος. Δροσερός, αυτός είναι πάγκος. Το σφιγμό του. Να δω το σφιγμό του. Ακούς τίποτα? Όχι. Ούτε εγώ. Πέθανε. Απ' την νύχτα είναι πεθαμένος. Και έφερες ένα πεθαμένο στο συμβούλιο. Με διέταξε. Προς
Προσπάθησε να το εξηγήσω, αλλά σαν και αδύνατον. Και τώρα τα δύνατα θα μένουν στο Συμβούλιο, τι θα του πούμε. Το κρύψουν. Κάνω την ποινή του. Πώς του κρύψουμε τόσα άλλα. Ξέρει για το στόλο, ξέρει για το βαρύ πεζικό, για τις ανταγωνισμένες πεζικές. Εσύ τέτοια ώρα, εσύ ήταν σε δωροπραξίες στη Ρόδο. Εγώ ή αυτός. Και οι δύο. Και οι δύο μιλάγα την καθρία μου και πάθαν πάνω λεθρία. Μη μου τα στίβετε τώρα εμένα. Εγώ με ασφάλεια. Βαστάω στοιχεία εγώ. Όσο καιρό πηγαίναμε καλά, δεν ήμασταν όλοι ενθουσιασμένοι. Πού αλλού περάσαμε καλύτερα. Πότε ξαναβρεθήκαμε σε τέτοιο επίγειο παράδεισο, που αλλού γευτήκαμε τόσες απολαύσεις, που αλλού κάναμε τόση περιουσία. Δεν τρέπεστε τα παράσημά σας. Αντί να σκεφτούμε με τι ευρήματα εσώσουμε το τομάρι μας, καθόμαστε και φαλωνόμαστε σαν αποτυχημένη συμμορία. Πολύ σωστά. Το χιλιάρικο έξω. Έρχεται! Πείτε μου πριν αρχίσουμε και το ξεχάσω, τι να σας κεράσω. Λίγο καφέ, ποτό, μαγωτό, χυμό. Ευχαριστούμε, πήραμε. Ωραία. Ας αρχίσουμε τότε. Καθίστε παρακαλώ. Λοιπόν... Μάλιστα, γράφει. 6 μήνες είμαστε έξω από τη Ρόδο και η Ρόδος δεν πετύχει. Δεν είχε τείχος και έχει τείχος. Δεν είχε στρατό και έχει στρατό. Ήταν άοπλοι και είναι ένοπλοι. Ήταν άμαχοι και είναι μάχοι. Εσείς σαν στρατιωτικοί εγκέφαλοι, πώς το ερμηνεύετε αυτό. Έγινε και ένα θαύμα και έγιναν ξαφνικά οι ξενοδόχοι πολεμιστές. Αποκλείεται. Άρα η αλλαγή έγινε αλλού. Αλλά πού? Ιδού η απορία. Εν πάση περιπτώσει, επειδή δεν έρχομαι καιρό για γράσιμο, αποφάσισα αύριο να δώσω το τελικό χτύπημα. Έχετε την καλοσύνη να πλησιάσετε. Την οδοντοπληθίδα σας κράτηστε. Δεν ξεχνά τίποτα. Το σχέδιό μου αρνητική. Κράτησε μου, επιτρέπεις. Μα φυσικά στρατέ. Μήπως κάποιος από τους παρευρισκόμενους περισσεύει. Εμένα εννοεί. Μέτη, θέλεις να κάτσεις, να ακούς, να μαθαίνεις. Εγώ δεν μίλησα. Τότε γιατί λες ότι θέλει να πάει έξω. Δεν είπα ότι θέλει. Αν το αρέσει να ακούει, εσένα τι σε ενοχλεί. Μα έχουμε συμβούλιο. Εγώ έχω συμβούλιο, όχι εσύ. Ας μην δημιουργούμε προβλήματα άνευ λόγου. Παιδί, έλα δίπλα μου. Κάτσε κοντά μου. Λοιπόν... Μάλιστα, κάτσε. Η Ελέπολη θα πλησιάσει το κατήγη στη θέση σαγροπλαστείων ο Κρήτος. Μετά από ισχυρό βομβαρδισμό με όλα τα όπλα, η μονάδα καταδρομών θα επιτεθεί κατά μέτωπο. Θα παραβιάσει τη μόρια και την κτηνική. Ευθύς αμέσως θα εισβάλλει το βαρύ πεζικό, θα επιτεθεί δεξιά και αριστερά και θα πνίξει στο αίμα κάθε τελευταία αιστεία απίσταση. Εάν χρειαστεί, θα ρίξω στη μάχη και το υπηκό και όλες τις εφεδρίες. Πήρα την απόφαση αύριο να φάω και να κοιμηθώ μέσα στη Ρόδο. Τι μεγάλη στιγμή. Καμία απορία. Καμία. Ωραία. Τότε... Εσύ, χιλιάρτη, σαν ειδικός ευνηδιασμός θα τεθείς επικεφαλής. Περιττώ να τονίσω ότι η επιχείρηση πρέπει να οργανωθεί με απόλυτη μυστικότητα. Να είσαι τάφος. Αν αποτύχεις, μην τολμήσεις να εμφανιστείς μπροστά μου. Στρατηγέ, έχουμε καθόλου φρέσκους εκπροσώπους. Βεβαίως. Ας ανακρίνουμε μερικούς να πάρουμε μια εικόνα της κατάστασης. Ειδοποίησε να φέρω. Δεν χρειάζεται. Θα τους ανακρίνω όπως πάντα εγώ και θα φέρω το χώρισμα. Ναι, αλλά ο Μέτης όρισε την ιδέα να τους ανακρίνω εγώ ο ίδιος για να έχω προσωπική άποψη. Έχω 20 πείρα να ανακρίσω. Ο Μέτης λέει ότι το πρόσωπο είναι σπαθί. Δεν μπορεί ο καταρμόδιος. Πρώτον, δεν είναι αναρμόδιος. Δεύτερον, εγώ είμαι ένας άνθρωπος με σπουδαίο ταλέντο. Του αρέσει να ακούει ότι είναι σωστό, όποιος και να το λέει, είτε στρατηγός, είτε λούστρος. Κράτηστε, μήπως μπορείς να μας εξηγήσεις τι δουλειά τέλος πάντων έχει ο κύριος Μέτης εδώ μέσα. Άκουσα καλά. Να εξηγήσω εγώ σε εσάς, ξέρετε ποιος είμαι. Εγώ φταίω εγώ. Μέτη. Άσε με να φύγω, δεν είναι σωστό να μαλώνετε εξαιτίας μου. Αν φύγεις εσύ, θα φύγω κι εγώ. Μάλλον όχι, αυτός θα φύγει. Δεν τρέπεσαι να καρφώνεις συνέχεια αυτόν τον Άγιο άνθρωπο. Γι' αυτό διοικείς την ασφάλεια. Για να είσαι ο καυκές αυτού του αγγέλου. Ξέρω ότι... Ξέρω άτια. Τότε που πήγε ο χάρτης μου. Πώς εξαφανίστηκε. Τι έγινε το μοντέλο του μηχανισμού. Πώς έγινε άφαντη ουρανία στα καλά καθούμενα. Έχουμε γεμίσει κατάρκωμος του Πτολεμαίου και εσύ κατασκοπεύεις τα αισθήματά μου. Μπορώ να τιμωρηθεί να πω την αλήθεια. Θέλετε, κύριε. Την αλήθεια και μόνο την αλήθεια δεν ήθελα πάντα. Η ουρανία έφυγε γιατί υπήρχε σχέδιο να φύγει. Και το πρόσωπο που τη φυγάδευσε ευθύνεται για την εξαφάνιση και της μηχανής και του χάρτη και κύριος είδε τι άλλο μαγειρεύει. Μπλάσφημε! Συκοφαντία, τερατώνει συκοφαντία! Απόδειξε το! Εσύ να τα αποδείξεις! Εσύ!
σημαίνουν όλα αυτά? Πώς τολμάτε και μιλάτε όλοι μαζί και είστε και σύμφωνοι? Θέλετε να σας περάσει όλους στο στρατοδικείο? Και τι αποδείξεις ζητάτε αυτού του αθώου ανθρώπου? Είναι δυνατόν η αθωότης να έχει αποδείξεις? Αν επιμένει να το. Έχεις. Μαρτυράς Μορφιλιάδο. Η αλήθεια δεν σηκώνει ημίμετρα. Ή όλα ή τίποτα. Θύμιο. Αντιλαμβάνομαι ότι σου είναι δυσάρεστο να διαψεύγεις συναδέλφους. Όμως όποιος θίγει το μέτη θίγει εμένα. Απαιτώ αμέσως να μου πεις ό,τι ξέρεις. Περιμένω. Δεν σε παρακαλώ, σε διατάζω. Κουφάθηκες. Μη με διάλεις. Τι με κοιτάς σαν ηλίθιο. Τι συμβαίνει? Αυτό που βλέπεις. Και ύστερα τολμούν και μιλούν για μένα. Το ξέρατε? Και μ' αφήνατε τόση ώρα να μιλάω σε ένα πεθαμένο. Να το αναθέτω τη μεγάλη επίθεση. Θεοπαίχτες, απολύεστε όλοι. Να παραδώσετε αμέσως το στρατό μου, το στόλο μου και τα εφόδια μου και εσύ τα αρχεία της ασφαλείας. Δεν υπάρχουν αρχεία. Δεν υπάρχουν. Τα έκλεψε κι αυτά ο Πτολεμαίος. Δεν υπήρχαν αρχεία. Δεν υπήρχαν. Ποτέ. Έκανα τις πληροφορίες τετράστιχα, αποστήθησα τα τετράστιχα και έτρωγα τα χαρτιά για να μην υπάρξει διαρροή. Από ευσυνειδησία έχω φάει τόνους χαρτί. Από ευσυνειδησία ή για να με εκβιάζεις. Εντός 5 λεπτών να με υποδείξετε τους αντικαταστάτες σας. Άθλοι! Έξω! Λοκιάκο, έλα να πάτε τον Κυλιάκο. Τι είναι ο βασίλεμα. Τι είναι ο βασίλεμα, μέλη. Θεέ μου, τι ομορφιά. Και πάει χαμένο. Αντί να μπορώ, σαν διανοούμενος, να πάρω την κιθάρα μου και να τραγουδήσω, να φιλοσοφήσω. Κάθομαι εδώ και λερώνομαι με τις ατιμίες σας και τις λογιές σας. Πώς αλλάξατε έτσι, κατά τη μύτη μου, χωρίς να το αντιληφθώ. Κοιτάξτε αμέσως όλοι το ηλιοβασίλεμα. Τι μας διδάς? Ότι όταν ο ήλιος βασιλεύει, όσα σύννεφα είναι κοντά του γίνονται πανέμοι. Όταν ο άνθρωπος βασιλεύει, όσοι είναι γύρω του γίνονται σαν και εσάς. Είδατε τι κάνει το άνθος. Κοπριά του βάζεις, άρωμα βγάζει. Στον άνθρωπο, άρωμα βάζεις, κοπριά βγάζει. Δυστυχώς. Τι είναι αυτός? Μάλλον κάτσε. Τι είναι μάλλον? Προδίτης. Αποκλείεται. Μας έχουν αντιγράψει όλα. Με ποιο δικαίωμα? Με το 6-0. Γιατί δεν μου το είπατε? Το είπαμε κράτηστε. Σαράντα! Τίποτα δεν μου είπατε. Κοιτάζε με στα μάτια. Μάλιστα. Αναβάει. Πάμφιλος. Αναβάεις. Εγματάρχης. Σε ποια παραδάει. Πυρόγειο κομμεντάν. Ποιος είναι ο αρχηγός σας? Ο φιλόξενος εκδικητής. Πού εκπαιδεύτηκε? Στην Κέρκυρα. Έχει κάνει ξενοδοχειακές σπουδές. Στρατιωτικές Πουθενά. Πού άλλο πολέμησε? Πρώτη φορά πολεμά. Αυτοδίδακτος είναι. Όλοι μας αυτοδίδακτοι είμαστε. Ό,τι ξέρουμε από σένα το μάθαμε. Και επειδή δεν είμαστε ευχάριστοι, το λέμε και το ξαναλέμε. Ο Θεός να φυλάει τον Δημήτριο, το μεγάλο μας Ευεργέτη. Ευεργέτη. Πού την είχαμε φανταστεί εμείς τέτοια δόξα. Ξέραμε εμείς να πιάσουμε σπαθί. Όχι πως θέλω να το πενευτώ, αλλά όσο φαίνεται εμείς οι Ροδίτες είμαστε πρικισμένοι ράτσι. Θέλουμε γρήγορα, αφομοιώνουμε. Όταν μάλιστα έχουμε και τέτοιο δάσκαλο, σας κούρασα. Όχι, απέναντία, συνέχισε. Η αλήθεια είναι το πήραμε πολύ στα σοβαρά. Σας φέρνω ως παράδειγμα τον οπλισμό. Στην αρχή πολεμούσαμε με μαχαιροπύρουνα. Και τι βαλικάρια κλάψαμε. Όταν όμως αρχίσαμε να αγοράζουμε όπλα από εσάς, από εμάς, πανάκριβα όμως. Δηλαδή, ποιοι τα πουλούσανε? Όλοι. Εμείς δεν τα παρεξηγούμε αυτά. Γιατί η ζωή στη Ροδό είναι γλυκιά. Και άμα δεν έχεις λεφτά να τη χαρείς, τότε είναι δράμα. Είναι ξενογιάστρα η Ρόδος. Γιατί δεν ξενογιάστηκα? Δεν είμαι άνθρωπος εγώ. Αλλά στέλνουμε τα πάντα. Ζολιτά, ασκητικά, για να παραδειγματίζεστε. Και τι ακούω? Και ο στρατός μου είναι μια στρατιά από κλέφτες και οι εχθροί μου κλεφτοποδόκοι. Πρόσεξε τους καλά. Σας πούλησε όπλα κανένας από αυτούς?
Όχι. Εξάλλου δεν αγοράζουμε πια, γιατί λόγω της μαύρης αγοράς κοντεύαμε να χρεοκοπήσουμε. Γι' αυτό τα μελετήσαμε, τα αντιγράψαμε και τώρα έχουμε δική μας παραγωγή. Και όσοι από εδώ και μπρος ακολουθήσουμε στρατιωτική σταδιοδρομία, θα σας έχουμε σαν Θεό. Με προβληματίζεις, για κάθεσαι. Καλά. Αφού όμως λες με έρχεται σαν Θεό, τότε γιατί δεν κάθεστε να σας νικήσω. Για να είμαι ειλικρινής, το κουβεντιάσαμε γι' αυτό. Γιατί ήμασταν αγχωρήσει που βλέπαμε το είδωλό μας να πέφτει. Και πού καταλήξατε. Λέμε, αν νικηθεί και μια φορά ο Δημήτριος, Δημήτριος είναι, δεν χάνεται. Εννοώ, αν νικηθούμε εμείς που γίνουμε φίρμα, πάει σβήσαμε. Καλά. Πώς σας πέρασε από το μυαλό ότι μπορείτε να νικήσετε εσείς εμένα. Πώς. Σ' αγαπώ, σε εκτιμώ, αλλά άμα δεν μου πεις πώς το φανταστήκατε, θα σε σβόξω στο σκαλί που κάθεσαι. Τι πώς το φανταστήκαμε, αφού νικάμε. Νικάτε. Δεν το ξέρεις. Εσύ πώς το ξέρεις. Το πραγμάτων. Ποιο πραγμάτων. Υπάρχει κανένας κάτι εδώ. Το τραπέζι. Σας έχουμε περικυκλώσει σε αυτήν εδώ τη λωρίδα. Ο εκδικητής λέει πως αν σε κυκλώσουμε και από εδώ, δεν θα έχετε πια ούτε από πού να φύγετε. Αφού έχω το λιμάνι. Εμείς το βαστάμε. Το ανακαταλάβαμε. Πού. Προμηνός. Έχω όμως τον άστο. Πρώτα πήραμε τον αύσταθμο και μετά το λιμάνι. Είσαι μυθομανής. Κατέχω όλο το νησί και σας έχω κλείσει σαν τα ποτίκια στη φάκη. Εμείς σας έχουμε περικυκλώσει. Γι' αυτό παραδόθηκε το βαρύ σου πεζικό. Παραφρόνησες. Το βαρύ πεζικό βρίσκεται εδώ και εδώ, πίσω από τις τεθωρακισμένες μεραρχίες. Οι μεραρχίες διαλύθηκαν. Έτσι κόλλαμε μανατά. Αλλιώς που δεν τα βρίσκαμε. Δεν ψέματα κάτι μου. Ρίξεις το ηθικό. Φωτιά να με κάψε με λέω ψέματα. Δεν είναι ψέματα, το ξέρω, είναι τίμιος άνθρωπος. Αδιανόητο. Ανακρίνω τον εχθρό για να μάθω για τους εχθρούς και μαθαίνω για εσάς. Με εξαπατήσατε όλοι, από στρατικό μέχρι φαντάρο. Δεν είστε άξιοι να είμαι αρχηγός σας. Δεν θέλετε να πεθάνετε για μένα. Δεν είστε στο ανάστημά μου. Τα θερμά μου συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ. Περάσει επόμενος. Μπέτη, χρειάζομαι έναν τρόπο εδώ. Ψυχραιμία και υπομονή. Οι αρχηγοί έρχονται, παραφρονούν και παρέρχονται. Οι στρατηγοί μένουν πάντα. Αφού δεν χρειάζεται, τι σπρώχνετε. Καλησπέρα σας. Τι στολή είναι αυτή. Ανθρώπου. Πού υπηρετείς. Σε μένα. Πού. Σε μένα. Πώς συνελήφθης. Δεν συνελήφθη, παρεδόθη. Μεταφέρω μήνυμα για τον πολιορκητή. Πώς λέγεσαι. Χάρης Ολύνδιος, λήπτης, ζωγράφος, ποιητής και κοινός νους. Σ' ακούω. Είναι αυστηρά προσωπικό. Ψάξτε τον. Άοπλος. Εκ πεποιθήσεως. Έξω. Κι αυτός. Είναι της απολύτου εμπιστοσύνη. Ναι, αλλά δεν είναι της δικιάς μου. Δεν πειράζει, καλλιτέχνης δεν είναι, τι περιμένεις. Εσύ είσαι που θα έφτιαξες το άγαλμά μου. Εγώ. Αυτό θα ήθελα να το συζητήσουμε και μαζί. Α, με βρίσκεις απόλυτα προετοιμασμένο. Πρώτα όμως το μήνυμα. Ποιος και γιατί σε στέλνει. Εγώ με στέλνω, εκ μέρους μου έρχομαι. Ξετρελός. Νομίζω ότι όποιος θέλει μπορεί να έρθετε εδώ, να με απασχολεί ιδιαιτέρως. Μα δεν είμαι όποιος θέλει, μισότιμός σου. Μισότιμος. Βλέπεις, αυτό μόνο μεταξύ σου μπορεί να συμβεί. Ποια είναι η τελευταία σου επιθυμία. Να μην με απογοητεύσεις. Πίστευα ακράδαντα πως επειδή κάτι τέτοιο δεν θα σου και ξανασυμβεί θα το εκτιμούσες σαν άλλο. Αν όμως έπεσα έξω, άκουμε πρώτα θα σου πω και ύστερα κάνω τι καταλαβαίνεις. Στο κάτω-κάτω δικό μου είναι το λάθος να πιστεύω πως ακόμα και εσύ μπορεί να αποκτήσεις τον καταρρυντικό σου πλότο σε αυτό να σε βοηθήσει ο κατάλληλος άνθρωπος. Φαίνεται βέβαια πως όλα αυτά τα πιστεύω μόνον εγώ. Γιατί από μια τραγική ηρωνία της μοίρας είμαι κι εγώ ένας και μοναδικός σε αυτόν τον κόσμο. Και όπως τα ξέρεις από τον εαυτό σου είναι μια μοναξιά πολύ πικρή. Πώς ξέρεις για τη μοναξιά μου. Το είδα στα σχέδιά μου. Και ένιωσα σφοδρή επιθυμία να έρθω να σε βρω. Προβληματίστηκα πολύ με εσένα. Τυραννικά μπορώ να σου πω. Τι έκφραση να σου δώσω. Τι αιωνό κουβαλάς. Σκότος βαθύ. Μου λείπανε τα εσωτερικά σου κίνητρα. Και ήρθες να σου τα αποκαλύψω. Να τα επιβεβαιώσω. Σ' είχα φτιάξει 17 φορές. Δεν είχανε πάει. Ώσπου η κυβέρνηση με ειδοποιεί. Παραγγελία στο πόλεμο. Το πρόβλημά σου όμως συνέχιζε να με απασχολεί. Και ξεκινάω καινούργια σχέδια. Αυτή τη φορά ελεύθερα, ανατομικά, δημιουργικά. Αποτέλεσμα είναι το καλύτερο μου έργο. Γιατί δεν το έφερες μαζί. Εδώ το έχω. Τι είναι αυτό! Αυτό
Δεν το είδε σωστά. Πώς μπορεί να είναι σε μια στιγμή κάτι που μελετάω εδώ επί μήνες. Δεν βλέπουν έτσι εργατέχνης. Αλλά πώς το βλέπουν. Χωρίς εγωισμούς. Με τα μάτια της ψυχής. Μη στέκεις την επιφάνεια σου, έχω βγάλει τα μέσα έξω. Τα εσωτερικά μου κίνητρα. Να στα αποκαλύψω. Πάντα δεν έχεις άλλο τρόπο να κάνεις το δυνατό. Εξήγησέ μου. Με λοφάνατε. Δεν χωρίς να μόνο με ένα κομμάτι χαρτί. Άκου. Σε φαντάστηκα απέναντί μου και έκανα τον εξής συλλογισμό. Αφού υπάρχουν τόσα καλά επαγγέλματα στον κόσμο, γιατί επέλεξες να είσαι πολιορκητής? Έτσι μου άρεσε. Ναι, αλλά γιατί? Είναι λίγο να είσαι πολιορκητής. Όχι, αλλά τι νόημα έχει. Παίρνεις το στρατό σου, κυριεύεις την Κύπρο, την Κρήτη, την Ελλάδα και ύστερα έρχεσαι και εδώ. Το πρόβλημα όμως είναι τι νόημα έχει. Τεράστιο. Δηλαδή, πρέπει πρώτα να τρομάξει ο Σέλευκος, να συμμαχίσει μαζί μου για να φάω τον Πτολεμαίο. Μετά να τρομάξει ο Κάσαντρος να συμμαχίσει μαζί μου για να φάω τον Σέλευκο. Ύστερα να τρομάξει ο Λυσίμαχος να συμμαχίσει μαζί μου για να φάω τον Κάσαντρο και στο τέλος να μείνει μόνος ο Λυσίμαχος να το φάω και αυτό να ησυχάσω. Είπες να ησυχάσω. Από τι να ησυχάσω? Από όλους αυτούς. Γιατί, τι σου κάνω? Αν δεν τους επιτεθώ πρώτος εγώ, θα με επιτεθούν αυτοί. Μπορώ να ζω σε αυτή την τυραννική αγωνία. Δεν είναι προτιμότερο από το να φοβάμαι εγώ τους άλλους, να φοβούνται οι άλλοι εμένα. Στάσου όπως είσαι. Μη κουνήσεις καθόλου. Στο δεξί σου μάτι πεταρίζει ανασφάλεια. Στο αριστερό λάτιμο θηρία. Με το δεξί τρέμεις. Με το αριστερό σφάζεις. Το δεξί σου αυτή κοιτάει προς το άπειρο. Το αριστερό έχει παραθεί από καθολική έλλειψη εμπιστοσύνη. Έλα τώρα να δεις πόσο σε βάζει την αλήθεια. Και σε ρωτώ, είναι δίκαιο επειδή εσύ γεννήθηκες δηλώς να ταράσει την ησυχία της κλάσης? Δηλώς εγώ! Φάνηκε εδώ στη Ρόδο. Ούτε μέσα από μαγέρικα και ζαχαροπλαστεία δεν τολμούσες να περάσεις χωρίς να σφάξεις άγρους και αθώους. Ναι, όμως τώρα με ευνομονούν. Με λένε δασκαλό τους, ευαργέτη τους. Από μια άποψη και εγώ. Γιατί άλλο το θέλω ειρήνη και άλλο ουδέτερος και κολογλύφτης. Όμως τώρα δεν μπορώ να αποχωρήσω. Πρέπει να σας νικήσω οπωσδήποτε. Αλλιώς ο Κάσαντρος, ο Σέλευκος, ο Πτολεμαίος. Πια νίκη δεν έχει, αυτή να την ξεχάσεις. Νικήθηκες αγαπητέ μου Δημήτρη από την ώρα που ανάγκασες τους Ρωσίδες να σου μοιάσουν. Η τελική πίεση κράτησε, γίνεται χαλασμός έξω. Εγώ δεν ανάγκασα κανένα. Ούτε με ρωτήσανε. Γιατί να σε ρωτήσω όπως τους ρώτησες εσύ? Κράτηστε, μας ανατρέψανε, υποχωρούμε ατάκτως. Γιατί να τους ρωτήσω, σε τι τους μιμήθηκα εγώ? Μα για κοιτάξτε ένα καθένα. Είναι βάρος να κάνετε αυτή. Λοιπόν, ήταν την Ελέπολη, η Ελέπολη πνίγεται. Μου λες. Εγώ ανακοινώ εσένα ή εσύ εμένα? Κράτησε κρύψου! Έχουν κυκλώσει το στρατόπεδο! Δεν πεινά τώρα. Δημήτρη, πρέπει να κρυφτείς, κοντεύουν να φτάσουν εδώ! Ποιοι? Η τελική επίδεση, δεν ξέρουμε τι να κάνουμε! Τι φωτιά είναι αυτή? Λοιπόν, θα την Ελέπολη! Το αριστούργημά μου! Βοήθεια! Βοήθεια, έλατε όλοι έξω! Πάρε, καθυστερείς, κρύψου κάπου! Βοηθήστε με, δεν έχω ξανακρυφτεί ποτέ! Μην φοβάσαι τίποτα. Να κάνεις εδώ κανείς δεν θα τολμήσει να σε πειράξει. Και αν βρεθεί κανένας ισιασμένος, δεν θέλω να το πειράξω, μου φέρθηκε τόσο ευγενικά. Είμαι καλός άνθρωπος, χάρη. Τότε λέγε πού να το κρύψουμε, εσύ ξέρεις τα κανατόπια. Στάσου, στάσου, έχω μια καλύτερη ιδέα. Βγάλε γρήγορα αυτό που φοράς. Εσύ, χάρη, βοήθησε με να βγάλω αυτό. Και μάζεψε τα σχέδιά σου από το τραπέζι. Είναι αυτιστός. Αν το δουν, θα τον αναγνωρίσουν. Πολύ σωστά. Και ο Αλέξανδρος στήθηκε κάποτε γυναίκα για να γλιτώσει. Βρε κοίτα, πώς θα γλιτώσεις εσύ και άστον Αλέξανδρο. Ξέρεις να καθαρίσεις πατάτες. Θα μάθουμε, τι να μου δείξεις. Να μην αργείτε. Φτάσου να σου βάλω και το σκούφο. Το Άννος φέρνει τις πατάτες. Πώς είμαι, χάρη, είμαι αγνώριστο. Τέλειωσε, προτιμάω έτσι. Τις πατάτες καθαρίζουν όπως τα μήλα. Κάτσε κάτω και άρχισε να καθαρίσεις χωρίς να φέρεις να κάνει. Κάνε έλα μαζί μου. Δίπλα πάμε να σου φτιάξουμε ένα μουστάκι. Γιατί φυλάξατε. Γιατί. Δεν σας αγάπησα. Δεν σας θαύμασα. Δεν σας επέλεξα στα πιο σύγχρονα όπλα. Και ποια είναι τα αμοιβή μου. Καθαρίζω πατάτες. Βοήθεια. Χρειάζομαι να τραγωδώ.
Γιατί δίπλα και καιρό. Το ξέρετε ότι ο χρόνος μου είναι πολύτιμος. Φιλόξενο το στρατηγό! Η Ελέπολη καίει ακόμα. Όποιος κρυώνει μπορεί να ζεσταθεί. Δημήτριε, εγώ θα φτιάξω μια που δεν θα καίει. Θες να σου φτιάξω και σένα μία? Χαιρέτα τα επάνω του συνεδρού! Φιλόξενο αδερφέ μου! Χαίρομαι που σε ξαναβλέπω, είσαι καλά? Πανευτυχής είμαι. Όχι καλά, πριν από την ώρα που ήρθα, ποιος το περίμενε ότι... Εντάξει, Μαντί, θα τα ξαναπούμε άλλη φορά. Έχουμε πολλά να πούμε. Ναι, αλλά σας παρακαλώ τώρα να περάσετε όλοι έξω. Φιλόξενο, πρόσεχε αυτό το παλιάτο. Τι ξέρω καλά τη δουλειά μου, Μαντί. Λογαγέ βουτιά, πηγαίνετε ένα περίπατο να του δείξει τα οχυρώματα. Φιλόξενε, αυτή ο Εσέ παρακαλώ επιτέλους, δεν είναι δουλειές μαγείρων αυτές, είναι δουλειές στρατιωτικών. Τι νομίζουν δηλαδή όλοι αυτοί που έρχονται απ' έξω? Ότι αυτοί τα ξέρουν όλα και εμείς δεν ξέρουμε τίποτα? Θα έχουμε άσχημα ξεμπερδέματα με αυτούς, θα το δείτε. Με συγχωρείς, στρατηγέ μου. Αφήστε μας μόνος. Στρατηγέ, από τη στιγμή που άκουσα ότι είσαι ειδικός επί των πληροφοριών και της εσωτερικής ασφαλείας, το ένστικτό μου κάνει συνέχεια... Καλά γίνονται, σοβαρολογείτε ότι δεν είναι. Μάλιστα. Καλά, και πώς ξέρετε τι σκέφτεται ο καθένας? Πού είναι συγκεντρωμένα όλα αυτά? Δεν ξέρω τίποτα. Δεν έχω ιδέα πέρα από ότι μυριστό ή κρυφακούσω ήδη. Με συγχωρείτε, αλλά όλα αυτά είναι εραστεχνισμοί που δεν επιτρέπονται σε μια καθοσυντέτη εξουσία. Έχουμε πολλές ελλείψεις ακόμα, το βλέπετε. Φυσικά τους έχω κάνει όλους να με τρέμουνε. Αλλά τι γίνεται όταν δεν είμαι μπροστά? Σημεία ιδιαίτερα. Εκ πείρα σας λέω και μπορώ να τα αποδείξω ότι δεν υπάρχουν αθώοι σε αυτόν τον κόσμο. Ούτε στο στενό μας περιβάλλον. Εκεί ειδικά δεν υπάρχουν. Αλλά και αν υπάρχει κάποια εξαίρεση, μια σοβαρή εσωτερική ασφάλεια δεν τη διαφωνήσει. Γιατί αν κάποιος σήμερα είναι αθώος, ποιος μας εγγυάται ότι θα είναι διάφορο? Πολύ σωστά. Τι φασαρία είναι αυτή? Δημάνη! Τι φασαρία είναι αυτή? Εκεί κάτω είναι! Αφού ξέρεις ότι οι συγκεντρώσεις απαγορεύονται. Τι συγκέντρωση είναι αυτή? Δεν ξέρω! Δεν τα ξέρω, τι θα πει δεν ξέρω. Πήγαινε γρήγορα να μάθεις. Μάλιστα, τότε. Στρατηγέ, νομίζω ότι σε χρειάζομαι. Θα το θεωρήσω μεγάλη. Δεν σε πειράζει που θα προδώσει τον Δημήτρη? Δεν θα προδίδω κανένα. Άλλωστε, πριν πάω τον Δημήτριο, ήμουν στον Κάσανδρο. Βλέπετε η ειδικότητά μου είναι κάτι όπως η τέχνη για την τέχνη. Είναι επίσης στην εξουσία καθεαυτή και όλες τις πρόσωπα. Γεια σε αμέσως δουλειά. Ευχαριστώ πολύ. Φιλόξενε, ζήτω η Ρόδος! Ο Δημήτριος ζητάει ανακοχή! Δεν κατάλαβες τι είπα? Ανακοχή? Ναι! Και σένα ποιος θα είπε? Ο Χάρης φέρνει μόνιμα από τον Δημήτριο. Ποιος Χάρης? Αυτός ο Λέτσος? Ο Λούστερος στο απόβρασμα? Κι όμως! Και πού είναι αυτός ο Λέτσος στο Δημήτριο? Ήταν χτες στη σκηνή του, μάρτυράς μου ο στρατηγός. Και πού είναι τώρα ο Χάρης? Τον έχει πάρει ολόσικο εδώ και τον φέρνει στα χέρια. Κύριε το πάνε γύρι έξω! Κλαίνε, χορεύουνε, τραγουδάνε, κάτι συμβαίνει! Θα το περάσω από στρατοδικείο! Κύριε Πρόεδρε, σας φέρνω την ειρήνη. Το κακό στο καιρό! Μη το φως μου! Τι θα γίνει αν εγώ απορρίψω την πρόταση και ο όχλος φωνάζει ανακοχή? Λαοπλάνε, δημαγωγία, καρδιοκάπηλε! Γιατί το διέδωσες χωρίς να με ρωτήσεις? Μπορώ να μάθω? Δεν σε ρωτάω ποτέ και για τίποτα. Ούτε που πήγα στον Δημήτριο σε ρώτησα, ούτε τι πήγα να κάνω. Και άμα δεν θέλεις την πάω πίσω, εξάλλου δεν είναι βαριά. Είναι τα γράμματά του? Είναι. Λοιπόν, να Δημήτριε, για να μάθεις να με σέβεσαι όπως το σέβομαι κι εγώ και να μην μου στέλνεις εμπιστευτικά έγγραφα με το κάθε καρκαλέτσο. Καρκαλέτσος εγώ! Εσύ που ανέκαθεν μου δημιουργείς προβλήματα. Συλλαμβάνετε! Πάλι! Για διάδοση ψευδονειδήσεων και δημιουργία κλίματος αναρχίας. Δεν πας καλά. Και για εξέβριση του αρχηγού του κράτους. Πιάστε τον! Αν αγγίξει κανένας θα τους πάσω τα χέρια. Και για αντίσταση κατά της αρχής. Αν το πιάσετε θα βγω να πω στον κόσμο πως δεν θέλετε ειρήνη. Ποια είναι αυτή? Ποια είναι αυτή? Όλη η Ρόδος με ξέρει, εσύ με ξέχασες. Δεν είμαι η ουρανία που με στείλατε να αποπλανήσω τον Δημήτριο. Εμείς δεν στείλαμε κανένα. Αν πήγες θα πήγες εξιδίας πρωτοβουλίας λόγω του επαγγέλματος. Ποιο επαγγέλματος? Της Σπάρνης. Παρθένο ήμουνα. Και με αιτήσατε εν ονόματι της πατρίδας να πάω να κουνηθώ του Δημήτριου και με παρέλαβε η μαμά από εκεί, η Λοχαγίνα, για να μου μάθει τα διάφορα κόλπα. Με πεθάνετε στο σώσον τη Ρόδο. Και τώρα συλλάβετε την, επειδή έχουμε κι εμείς τη γνώμη μας. Λες και δεν ενθουσιαστήκαμε εμείς για τη Ρόδο. Βουτιά, Δημάτη Παύλε, είστε μέλη του Υπουργικού Συμβουλίου. Λέει κακοηθέστατα ψέματα αυτό το κορνίδιο, ναι ή όχι? Να συλληφθεί! Από την πίσω πόρτα και γρήγορα στην απομόνωση. Πρέστο! Τροπή απαράδεκτο! Δεν θα αφήσω κανένα απόβρασμα
να κυλιδώσει αυτό το έπος που άρχισε και συνεχίζεται με τα γενναιότερα και ενδοξάτερα μέσα. Ναι, αλλά ξέρεις. Δεν θέλω να ξέρω τίποτα. Και το ότι πήγε στον Δημήτριο να τον κάνεις χιλιόδουλο είναι δικός σου λογαριασμός. Και η βουτία μας, όταν μας λείψανε τα τρόφιμα, έβγαζε τις πουτάνες της έξω και έπαιρναν ένα κοτόπουλο τη βίζεται. Έχουν καμιά σχέση αυτά με τον ιερό αγώνα υπέρ της ελευθερίας? Εγώ άλλο ήθελα να πω. Τι άλλο? Για την εποχή, πρέπει να το κουβεντιάσουμε. Έχει πάρει τόση χαρά ο λαός. Ξέρει και τίποτα άλλο ο λαός. Όλο να χαίρεται. Εν πάση περιπτώσει, ας το κουβεντιάσουμε. Ποιος θα μιλήσει πρώτος? Εσύ για να τοποθετήσεις το θέμα. Όχι. Εγώ θα μιλήσω τελευταίος. Δεν θέλω ούτε την πρωτοκαθεδρία, ούτε να επηρεάσω τους άλλους. Σας ακούω. Για να ρωτήσω, μου επιτρέπετε? Βεβαίως σου επιτρέπω. Έχεις και πείρα και γνώσεις. Μα είναι Μακεδόνας. Και εσύ είσαι Ροδίτης. Κι όμως ο Δημήτριος άκουγε. Λέγε Σταυρίδη. Είναι η πρώτη φορά που ο Δημήτριος ζητά αναδοχή. Για μένα, τον ξέρω θα κάνω και πετάρα. Αυτό σημαίνει ότι είναι πια ένα ψυχικό ράκος που έχει χάσει κάθε πίτα. Δηλαδή, αν δεχτούμε την ανακοχή, αφήνουμε το γάμο και πάμε για προνάρι. Φως νερό. Ευχαριστώ παιδί. Άλλος. Αν συνεχίσουμε μέχρι να παραδοθεί ή να ξεπιστεί, θα σκοτωθούν κι άλλοι. Όχι πολύ. Αν η ανακοχή εξασφαλίζει την ουδετερότητά μας. Με τι? Η ουδετερότητα είναι μια λέξη που ένας τίμιος Ροδίτης δεν τη μεταχειρίζεται. Συγγνώμη, ήθελα να πω αν οι όροι της ανακοχής. Εδώ δεν μιλάμε για τους όρους της ανακοχής, μιλάμε για την ανακοχή. Τη δεχόμαστε ή όχι? Φυσικά τη δεχόμαστε. Να λες τη δέχομαι, όχι τη δεχόμαστε. Και στο κάτω-κάτω οι άλλοι δεν μίλησαν ακόμα. Και πάψε να κουβαλάς τις κακές συνήθειες από εκεί που ήσουν. Νόμιζα πως κανείς δεν διαφωνεί. Εγώ διαφωνώ. Και εγώ. Και εγώ. Και εγώ. Η ανακοχή είναι συμβιβασμός, κύριε Αρχιμάγειρα. Και εγώ δεν γεννήθηκα για συμβιβασμούς. Η ιστορία μας μιλά για περηφανείς νίκες. Και όχι, δεν έχω ακούσει καμιά περηφανή ανακοχή. Μα δεν λαχταράς να γυρίσουμε μια ώρα αρχίτερα στις δουλίτσες μας. Ποιες δουλίτσες μας, Μέντι? Στα μαγειρία μας, στην αγροπλαστεία μας, στα μαγαζιά μας. Έλειψες πάρα πολύ καιρό, Μέντι. Ακούστε όλοι εσείς του εξωτερικού που έρχεστε και κάνετε και την πολίτευση χωρίς να ξέρετε τι σας γίνεται. Κουτάλια, μαχαίρια, πυρούνια, ταψιά γίνανε όπλα. Εστιατόρια, τσακαράδικα, γυφτάδικα γίνανε πολεμικές βιομηχανίες. Μάγειροι, καμαριέριδες, βαρβέριδες, μουσικοί γίνανε στρατιωτικοί. Σάμος, Σπάρτης, Σικελία, Ρώμη, μόλις ξεμπερδέψουμε με τον Δημήτριο, θέλουν να μας στείλουν τεράστιες ποσότητες όπλων στα εργοστάσια μας. Οι στρατιώτες που βλέπεις στην είσοδο δεν είναι Ροδίτες, είναι ξένοι που έχουν έρθει για μεταπτυχιακή πολεμική στρατιωτική εκπαίδευση. Όπως καταλαβαίνεις, αν δεχτούμε την ανακοχή, θα μείνουμε ανεπάγγελτοι. Ενώ αν νικήσουμε, θα θησαυρίσουμε! Και τι μας εμποδίζει μετά την νίκη να ξαναγυρίσουμε στις δουλίτσες μας στα καταστήματα? Ποιος παραθεριστής θα έρθει ανάμεσα σε ήρωες και θα πει μια σαλάτα παρακαλώ. Και ποιος ήρωας δεν θα τραβήξει το σπαθί να του πάρει το κεφάλι. Δηλαδή πού οδεύομαι? Μόλις τελειώσω με τον Δημήτριο, θα καταλάβω την Κρήτη, την Άξο, την Πελοπόννησο και χτυπώ τον Λυσίμαχο. Ανασυντάσσομαι, κάνω επιστράτευση στην Ελλάδα και κυνηγώ το Κάσαρο. Όλες μου τις δυνάμεις στην Ασία και έξω να ταρώνω το Σάλευκο. Ενώ εγώ και ο Πτολεμαίος και ή μου παραδίδει την Αίγυπτο ή τον Στάλαναβη και τους άλλους. Και τότε η Ρόδος, απλώστε το χάρτη. Τότε η Ρόδος και προς Ανατολάς και προς Βορράν και προς Νοτιά και Νότο. Απλώστε το χάρτη, είπα. Τότε η Ρόδος. Πού είναι, από εδώ ή από εκεί. Ένα λεπτό να την βρούμε, γιατί δεν μαζεύει ένα σημαδάκι. Θα την βρούμε, μη στεναχωριέσαι. Θα την βρούμε, πού θα μας πάει? Από εδώ πρέπει να είναι. Να! Όχι, αυτή είναι η Αφρική. Σπάσκει είναι τούτη. Ούτε αυτή είναι η Ισπανία. Αυτή εδώ τι? Αυτή είναι η Γαλατεία. Αυτό το μεγάλο? Αυτό εδώ? Ναι. Τίποτα, θάλασσα είναι. Σικελία. Αυτό! Έβια. Εδώ. Πελοπόννησο. Αυτή είναι η Αραβία. Πώς το διάλογο? Ρόδος. Πού είσαι, πουλάκι μου. Ρόδος. Ρόδος. Έλα, Ρόδος. Έλα να χαρείς. Νάτι. Πού. Ορίστε. Πού.
Αδύνατο! Καλέ! Αυτό είναι τα κουτσουλιά! Κρατσιμός, σιώπη τσιμουδιά σε κανένα. Οι άλλοι δεν έχουν ιδέα. Εσύ τη βρήκες! Εγώ! Βέβαια! Απ' την ώρα που ήρθες, μας κάνεις αντιπαλίτευση. Έπρεπε να το φανταστώ ότι θα μας κάνεις στο λάκκο. Προδότη! Αντιπαλίτευτη! Και εσύ, κυρία Ρόδος, πού πας? Είναι μέγεθος αυτό για τα μεγαλεία που σου ετοιμάσαμε. Τι κάνουμε τώρα με τέτοια Ρόδο? Δημήτριε, θα με συγχωρέσεις που δεν σ' άφησα να νικήσεις. Και να χωρίσει δύο στρατηγούς, το αίμα νερό δεν γίνεται. Δεν μου λες, αν σ' αφήσω οποιαδήποτε άλλη στιγμή, όλες μου οι νίκες θα είναι και δικές σου, πίστεψα. Να πεις αυτό, θα σου τραβήξω τα αυτή. Δίψω να μάθω κι άλλα, δίψω. Όποια απορία έχεις, να έρχεσαι να με ρωτάς. Λοιπόν, μη σταματάς ποτέ τον πόλεμο. Γιατί έχεις ταλέντο, διαολεμένο ταλέντο. Έχεις κάτι καινούργιο που δεν είχα εγώ. Προέρχεσαι από τον οικονομικό κλάδο. Είσαι πρακτικός, προοδευτικός, συνθετικός. Ιδιαίτερα πρικισμένη φύση. Όμως, μόνο το ταλέντο δεν φτάνει. Χρειάζεται διαρκή εξάσκηση, νέα όπλα, συνεχή πόλεμο. Μικρό ή μεγάλο δεν έχει σημασία. Μη σταματάς ούτε μία μέρα, γιατί θα φθαρείς. Και είναι κρίμα να χαραμίσεις τέτοιο θείο ταλέντο. Δεν έχεις το δικαίωμα. Δημήτρη, το ξέρεις ότι σε νιώθω σαν πατέρα μου. Αν είχα ένα γιο, θα ήθελα να σου μοιάσει.
σπασμένο καράβι να με πέρα βαθιά, έτσι να με. Με δίχως κατάρτια, με δίχως πανιά, να κοιμάμαι. Αναφράτος ο τόπος κι η ακτή νεκρική, γύρω γύρω. Με κουφάρι γυρτό και με πλώρη εκεί που θα γύρω. Σπασμένο καράβι να με πέρα βαθιά, έτσι να με. Με δίχως κατάρτια, με δίχως πανιά, να κοιμάμαι. Αν η θάλασσα ψυχή και τα ψάρια νεκρά, έτσι να'ναι. Και τα βράχια κατάπληκτα και τα αστέρια μακριά να κοιτάνε. Δίχως χτύπω οι ώρες και οι μέρες θλιβές, δίχως χάρη. Κι έτσι κουκιό κι ακίνητο μες σε νύχτες που θες το φεγγάρι. Έτσι να με καράβι γκρεμισμένο νεκρό, έτσι να με. Σαν μουδιά πεθαμένη και κούφιο νερό, να κοιμάμαι.
Put your lights on. Put your lights on. Hey now, all you killers, put your lights on. Put your lights on. Hey now, all you children, leave your lights on. Better leave your lights on, 'cause there's a monster living under my bed, whispering in my ear. There's an angel with a hand on my head. She say I got nothing to fear. There's a darkness living deep in my soul. Still got a purpose to serve. So let your light shine deep into my home. God, don't let me lose my nerve. Don't let me lose my nerve. Hey now.